Τι μπορεί να πει κανείς με ένα παιδί? Ναι, συνήθως όλοι συμπαθούν τα παιδιά και με το δίκιο τους. Αλλά αν είσαι κολλημένος με ένα από δάφτα που δεν είναι καν δικό σου, πώς μπορείς να αντέξεις και να μην τρελαθείς? Δεν μπορείς να πεις τίποτα μαζί του. Και δεν υπάρχει και κανένας άλλος τριγύρω, από όσο μπορώ να ξέρω φυσικά, που να είναι διαθέσιμος για συζητήσεις. Ψέματα είπα πριν. Μπορείς να πεις διάφορα πράγματα με ένα παιδί. Στην αρχή η αφέλεια και η αισιοδοξία σε μαγνητίζουν και γελάς και το διασκεδάζεις. Λες από μέσα σου, κοίτα να δεις, να και κάτι φωτεινό σε αυτήν τη μαύρη μας την τρύπα. Τα παιδιά είναι και σκληρόκαρδα. Αυτό ίσως να μην το έχουν παρατηρήσει και πολλοί. Αλλά δεν πάβει να είναι αλήθεια. Πολύ πιο εύκολα θα κλωτσίσουν μια γάτα, ας πούμε, ή θα κλέψουν κάτι από κάτι ένα περίπτερο. Εμένα αυτός ο μικρός που μούλαχε και που στέκεται τώρα εκεί απέναντί μου στο δωμάτιο και παίζει με τις σφαίρες, δεν είναι καν δικός μου. Αυτό το γεγονός με έκανε να δυσκολευτώ να τον συμπαθήσω τον παγάσα, αλλά στο τέλος με κέρδισε. Στείνει τις σφαίρες σε σειρά, σαν στρατιώτες παραταγμένους και προσπαθεί να τις ρίξει σαν ντόμινο. Σπρώχνει την πρώτη σφαίρα και ανεπιτυχώς περιμένει να πέσει στη δεύτερη και έτσι να πραγματοποιηθεί μια αλυσιδωτή αντίδραση πτώσεων. Αυτό δεν γίνεται φυσικά, γιατί οι σφαίρες είναι κυλινδρικές και πεισματάρικα επιλέγουν να πέσουν εκεί ακριβώς που εκείνες θέλουν και όχι σε κάποιο άλλο προβλέψιμο σημείο. Οι σφαίρες είναι από το κυνηγετικό που το έχω κρεμασμένο πάντα στον ώμο μου. Δεν το χρησιμοποιώ σαν αμυντικό μέτρο. Γενικά δεν το χρησιμοποιώ καθόλου, καθώς είναι σαν ματιάρικο και τους θόρυβους δεν τους αγαπάει κανένας αυτές τις μέρες. Παλιότερα προσπαθούσα να κυνηγήσω με αυτό, με μηδαμινή επιτυχία, και να έπιανα κάτι, δεν ξέρω αν θα μου πήγαινε η καρδιά να το ξεπετσιάσω και να το στραγγίξω από το αίμα του. Τώρα ίσως και να το έκανα. Το κρέας έχει γίνει κάπως σπάνιο και δεν θα το άφηνα να πάει χαράμι. Πάμε μαζί, εγώ και ο μικρός, που δεν είναι 10 χρονών, από σπίτι σε σπίτι. Σε αυτά τα σπίτια ζούσαν κάποτε κάποιοι άγνωστοι χαρακτήρες, με τις προσωπικές τους ταινίες που ήταν και οι πρωταγωνιστές. Σπίτια μικρά και φτωχικά και σπίτια μεγάλα με αυλές. Πάμε εκεί όπου είναι μεγαλύτερη η πιθανότητα να είμαστε μόνοι. Παντού είμαστε μόνοι. Πάμε σε σκοτεινιασμένες γειτονιές και έρημα λαγκάδια, αγροτόσπιτα και μεζονέτες και εργατικές πολυκατοικίες και όλο κινούμαστε μέσα στη νύχτα και την ησυχία, με την ανάσα μας μετρημένη και τα πόδια μας να πατάνε απαλά και αθόρυβα στις λάσπες και τα λιγδιασμένα πεζοδρόμια και τους χωματόδρομους. Τη μέρα κλεινόμαστε σε αυτά τα σπίτια και δεν βγάζουμε μιλιά. Κοιμόμαστε και τρώμε και τεντώνουμε τα αυτιά μας να πιάσουμε κανέναν ύποπτο ήχο. Ο μικρός βαριέται σε τέτοιες περιπτώσεις. Αν έχουμε μαζεμένες κάμποσες κονσέρβες και δεν χρειάζεται να μετακινηθούμε για μερικές μέρες, αρχίζει και βαριέται. Προσπαθώ να ανακαλύπτω παιχνίδια για να μην βαριέται. Γίνεται απρόσεκτος όταν νιώθει ασφάλεια και αυτό ίσως στοιχήσει. Σαν παιδί βαριέται κι αυτός εύκολα και εγώ, σαν σχεδόν γέρος, μου λείπει πια η φαντασία και δεν μπορώ καν να φτιάξω εικόνες στο μυαλό μου και είναι λες και ο κόσμος στερεοποιήθηκε και δεν μπορεί να αλλάξει ούτε πια στα ψέματα. Έτσι τα παιχνίδια μου είναι μαλακίες και το ξέρουμε και οι δύο, αλλά επειδή δεν έχει τίποτα καλύτερο να παίξει, αναγκαστικά παίζει αυτά που σκαρφίζομαι εγώ. Προσπάθησα κάποτε να του βρω μια κονσόλα, κανένα PlayStation, αλλά για να μπορεί να παίξει θα πρέπει να κουβαλάω μαζί μου και μπαταρία αυτοκινήτου, καθώς και μια τηλεόραση. Μετά έψαξα να βρω κανένα από αυτά τα φορητά που είναι μικρά και τα κουβαλάς μαζί σου. Μετά κανένα λάπτοπ. Όλα είναι στραγγισμένα από μπαταρία και νεκρά και κοιτάς μόνο τη μαύρη τους οθόνη. Στη μαύρη οθόνη βλέπεις μόνο τη φάτσα σου ή και τίποτα. Βαριέται. Παίζει με τις σφαίρες. Πάρε κανένα καλάθι, του λέω, και μέτρα 5 βήματα και προσπάθησε να ρίξει τις σφαίρες μέσα. Μα αυτό είναι μπάσκετ, μου λέει. Σωστά. Είναι ένα παιχνίδι που έχει προλάβει να εφεύρει κάποιος άλλος πριν από μένα. Πάρε τις σφαίρες και προσπάθησε να κάνει ζογκλερικά μαζί τους. Με 3 μαζί. Προσπαθεί για λίγο και όλο του πέφτουνε και μετά αρχίζει να γελάει. Όταν οι σφαίρες φτάνουν στο δάπεδο, κάνουν κλαν κλαν και σφίγγομαι κάθε φορά που καμπανίζουν και μετά στην αυτή να ακούσω κανέναν ήχο απ' έξω ως απάντηση. «Δεν ίσταξες καθόλου?» τον ρωτάω και κουνάει το κεφάλι. Δεν ιστάζει. Με κοιτάει για λίγο και καταλαβαίνει και κάπως ησυχάζει. Παίρνει μια από τις σφαίρες και την κρατάει στα χέρια και μετά αρχίζει να την παίζει ανάμεσα από τα δάχτυλά του. Τα μάτια μου βαραίνουν και όλα είναι σιωπηλά. Αύριο είναι καιρός να φεύγουμε. Εκείνη όταν θύμωνε με έλεγε μικρομέγαλο. Μου έλεγε πως είμαι ανώριμος.
Πώς μπορώ να βασιστώ ποτέ πάνω σου, μου είχε πει μια μέρα. Πώς μπορώ να είμαι σίγουρη και να ηρεμήσω. Πρέπει να έχω το νου μου και να σε ταρακουνάω. Δεν ξέρω αν χρειαζόμουν ταρακούνημα. Δούλευα τότε σε μια βιοτεχνία ελαντικών και μου φαινόταν η σκλαβιά αφόρητη. Έβλεπα τους άλλους το πρωί καλοξυρισμένους, με καθαρές φόρμες εργασίας, προβλέπε που λέγαμε στο στρατό. Το αφεντικό ήταν ένας φιλόδοξος τύπος που είχε την εντύπωση πως όλοι εμείς που δουλεύαμε για 8,50 και που κάναμε μια μονότονη και άχαρη δουλειά σαν όλες τις άλλες δουλειές, θα έπρεπε να νοιαζόμαστε για το μαγαζί, όπως το έλεγε, και να μην κοιτάμε το ρολόι κάθε 3 και λίγο να δούμε αν κοντεύει η ώρα της λευτεριάς. Αυτός δεν έλεγε λευτεριά. Λευτεριά το έβλεπα εγώ το σχόλασμα, πάνω στην οθόνη του κινητού μου, όταν οι αριθμοί πλησίαζαν το 4:30. Κάποια μέρα έφυγα και δεν ξαναγύρισα. Πήγα σπίτι και άνοιξα το βάζο με τη φούντα και κάτσα μπροστά από την τηλεόραση και ξανασηκώθηκα μετά από 3 μέρες. Τότε δεν έμενε εκείνη μαζί μου ακόμα και ήρθα από το σπίτι εκείνη την τρίτη μέρα να δει αν ζω ή αν πέθανα, γιατί δεν σήκωνα το τηλέφωνο. Μπήκε στο σπίτι, της είχα δώσει κλειδιά και μόρφασε γιατί φαίνεται βρωμούσε μπαφίλα και απλησιά. Με κοίταξε με ένα ύφος σαν να βλέπει κανένα μαμούνι στον τοίχο. «Τι κάνεις εσύ», μου είπε και ντράπηκα. Έβαλε τον μπαμπά της μετά από κανένα 2 μήνες να μου βρει δουλειά και εκείνος με έμπασε σε μια εταιρεία να κάνω θελήματα. Είχα πάρει μερικά βιβλία που όταν τα διάβαζες σε έκαναν να θέλεις να βελτιωθείς και να γίνεις κι εσύ σαν τους άλλους. Τα έβρισκα στο ράφι που έλεγε αυτοβοήθεια. Διάβασα κάπου πως αυτό το είδος είναι εξαιρετικά δημοφιλές. Οι άνθρωποι το χρησιμοποιούν, λέει, σαν εμβόλιο ενάντια στο κοπροσκύλιασμα που πρέπει να είναι και η φυσική κατάσταση του ανθρώπου. Έτσι σε αυτή τη δουλειά ξεπέρασα πραγματικά τον εαυτό μου. Τεινόμουν καλά και έτρωγα ανθρώπινα. Σταμάτησα μάλιστα να την πίνω και να τον βροντάω 2 φορές τη μέρα. Εκείνες τις μέρες εκείνη πραγματικά ένιωθε μεγάλη υπερηφάνεια για μένα. Μου έφτιαχνε περιποιημένα γεύματα για να πάρω στο γραφείο. Μου έβαζε χωριστά σαλάτα και τυρί και καμιά φορά φρούτο ή και κανένα κομμάτι κέικ. Μετά από λίγο καιρό μου δώσανε θέση, η οποία ήταν συγκεκριμένη. Καθορισμένα καθήκοντα και έτσι, κατάλαβες. Όταν ήρθαν οι πρώτες άδειες και είχα κάμποσες μέρες να σπαταλήσω, κατέστρωσα με στρατηγική, επιστημονικά και με χρονοδιάγραμμα ένα αυστηρό πρόγραμμα για τις άδειες μέρες, έτσι ώστε να μην κυλήσω πάλι στην κρεπάλη. Το τήρησα πιστά για 2 μέρες, αλλά την τρίτη, με αυξημένη την αυτοπεποίθησή μου, θεώρησα πως πια είχα αλλάξει για πάντα και αυτή η σιγουριά με κατέστρεψε ξανά. Θα μπορούσα μια μερούλα μόνο να τη φάω στον καναπέ. Ας έκανα και κανένα τσιγάρο. Τόσους μήνες ζώσα μοναχός. Δεν κινδυνεύω πια, έτσι. Έχω αλλάξει για πάντα και δεν γίνεται να γυρίσω πίσω. 7 μέρες άδεια, τις 5 τις πέρασα μπροστά από οθόνες, κόκαλα από το χόρτο και απόλυτα ευτυχισμένος γιατί υπήρχε ακόμα η δουλειά μου, όπου σε μερικές μέρες έπρεπε να πάω ξανά και να τη συνεχίσω. Να συνεχίσω την καλή και σωστή και νοικοκύρικη ζωή που είχα χτίσει. Εσύ που το λες. Όταν έχεις ακόμα 4 μέρες για την πάρτι σου, είναι εύκολο. Βλέπεις την πρώτη μέρα δουλειάς μακριά σου και χαίρεσαι. Μέχρι τότε θα έχω ξεκουραστεί και θα είμαι έτοιμος για εργασία και χαρά, λες. Όταν έρχεται εκείνη η μέρα όμως είναι διαφορετικά. Πρέπει να σηκωθείς νωρίς και να πληθείς, να ντυθείς, να ετοιμάσεις κολατσιό, να μπεις στο λεωφορείο, να πας μπροστά από τον υπολογιστή σου, σαν μέρμιγκας και να κάνεις την ίδια κίνηση όλη μέρα, σαν αυτιστικό ρομπότ. Ούτε καν ξύπνησα, όπως κατάλαβες εκείνη τη μέρα που ήρθε. Δεν ξαναπήγα σε εκείνη τη δουλειά και τα βιβλία τα πούλησα. Μέσα στην άδεια της είχα υποσχεθεί ότι θα πηγαίναμε κάποιο μικρό ταξίδι. Να βάζαμε κι εμείς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης καμία ανάρτηση. Να δούνε πως είμαστε κι εμείς άνθρωποι, σαν όλους τους άλλους. Να δείξουμε πως σαν κανονικοί και καλώς προσαρμοσμένοι πολίτες ακολουθούμε τις επιταγές της νέας εποχής. Πρέπει να είμαστε ευτυχισμένοι. Πρέπει να περνάμε καλά και να ρουφάμε τις εμπειρίες της ζωής. Ακύρωσα το ταξίδι, που στην πραγματικότητα δεν το είχα κανονίσει καν, και βρήκα μια ηλίθια δικαιολογία. Της είπα ότι κόλλησε η κάρτα μου και ότι δεν μπορούσα να πραγματοποιήσω συναλλαγές. Με πίστεψε, δεν με πίστεψε, δεν ξέρω. Πάντως δεν είπε τίποτα. Μου επέτρεψε, φαντάζομαι, λίγες μέρες να της κάνω ό,τι θέλω. Πίστευε και εκείνη πως σε λίγες μέρες θα γινόμουν πάλι εκείνος ο νέος και βελτιωμένος τύπος συντρόφου που την έκανε τόσο περήφανη και χαρούμενη. Κάποια από εκείνες τις τελευταίες μέρες της άδειας ήρθε σπίτι να με δει. Με πιάνε πόνος και στεναχώρια με το πόσο κούκλα ήταν. Μετά ένιωθα τύψεις που ήμουν όπως ήμουν. Για να διώξω τις τύψεις, γινόμουν όλο και πιο ρεμάλι. Όταν ήρθε και έκατσε λίγο μαζί μου,
Δεν μπορούσα να πάρω τα χέρια μου από πάνω της. Τι έπαθες, μου έλεγε και γελούσε. Το κάναμε 2 φορές και μετά εκείνη έφυγε να πάει στις ξαδέρφες της, που είχαν γενέθλια και θα κερνούσαν ποτό στο κέντρο. Μήπως θέλεις να έρθεις? Μπα, όχι. Δεν νιώθω και πολύ καλά. Σαν να με τσιμπάει το στομάχι μου. Θα φταίει η ζαμπονοκασερόπιτα που έφαγα. Απογοητεύτηκε. 2 μήνες μετά που μου είπε πως είναι έγκυος, με έπιασε ένας ανυπόφορος και επίμονος πανικός που δεν περνούσε με τίποτα. Προσπάθησα να ηρεμήσω με διάφορους ανόητους τρόπους, αλλά δεν κατάφερα τίποτα. Ήμουν πολύ νέος για να σκλαβωθώ έτσι, σκεφτόμουν. Ένα μωρό θέλει όλη μέρα να τρέχεις για εκείνο. Όταν ήμασταν μαζί, προσπαθούσα να κρύψω την αποστροφή που ένιωθα στο ενδεχόμενο μιας τέτοιας καινούριας οικογενειακής ζωής. Και δεν είναι μόνο αυτό. Πολλές φορές σκεφτόμουν πως ένα παιδί δεν χρειάζεται μόνο τις πάνες του και το γάλα του και τα παιδικά του ρουχαλάκια. Ένα παιδί θέλει τα σχολικά του είδη, τα φροντιστήριά του, το ταϊκβοντό του ή ό,τι άλλο κινέζικο ήταν της μόδας, αύριο μεθαύριο τις σπουδές του, το αυτοκίνητό του. Ένα παιδί χρειάζεται να θυσιάσει κανείς όλον τον χρόνο του, μέχρι και το τελευταίο του λεπτό, και να χαρίσει την κάθε μια μικρή χαρά που έχει κανείς και που για αυτήν αξίζει να ζεις. Εκείνες τις μέρες έλαβα μια τεράστια συνειδητοποίηση. Ποτέ μου, ούτε στο παρόν, αλλά ούτε και στο μέλλον, δεν θα ήθελα να κάνω παιδιά. Εκείνη κανόνισε καφέ με τον μπαμπά και τη μαμά της. Να τους πει τα νέα. Ο μπαμπάς της, καλά να τον έχει ο Θεός, ήταν ένας άνθρωπος που για κάποιο μαγικό και ανεξήγητο λόγο με συμπαθούσε. Η μάνα της δεν έδειχνε να με πήγαινε ή όχι. Ήμουν από τους ωραίους τότε, τώρα πια δεν είμαι. Και το δυνατό σαγόνι μου και φαρδιές μου πλάτες ενέπνεε ανεύνοια στους κοινούς θνητούς, ή έτσι νομίζω τουλάχιστον. Πώς νιώθεις που θα γίνεις μπαμπάς? Πώς πάει η νέα δουλειά? Δεν ήξερα ότι είχα σταματήσει να πηγαίνω και πως όταν με καλούσαν δεν το σήκωνα καν. Σκέφτεσαι να αγοράσεις κάποιο μεγαλύτερο σπίτι? Άκουσα ότι δίνεται επιδότηση για το πρώτο σπίτι. Επίσης, σκέφτεσαι να κάνεις τη βάφτιση μαζί με το γάμο? Όλες αυτές τις ερωτήσεις τις κατεύθυναν προς εμένα και καμιά από αυτές προς την κόρη τους. Ένιωθα πως δεν βρισκόμουν στο τραπέζι μαζί τους και πως απλά παρατηρούσα τον εαυτό μου να αλληλεπιδρά με τα πρόσωπα σαν να επρόκειτο για κάποιο βιντεοπαιχνίδι ή ταινία. Είμαι σίγουρος πως υπάρχει συγκεκριμένη πάθηση που συναντάται αυτό το σύμπτωμα. Όσο μου μιλούσαν και γελούσαν και είχαν μια λάμψη μανιακή στα μάτια τους, εγώ σιγά σιγά έπαιρνα μια ακόμα ηλίθια απόφαση. Όχι την πρώτη, αλλά ούτε και την τελευταία, σε μια μακριά και επίπονη σειρά ανόητων αποφάσεων. Τους γονείς της δεν τους ξαναείδα ποτέ. Εκείνη την ξαναείδα μετά από πάρα πολύ καιρό. Εδώ που ήρθαμε, δεν είμαστε μόνοι. Ο μικρός κοιτάει από το παράθυρο, γιατί για κάποιον λόγο του αρέσει να τους βλέπει. Δεν είναι πολύ περίεργη στην όψη, να πούμε την αλήθεια, αλλά δεν είναι και ευχάριστη να τους κοιτάς. Εμένα σίγουρα δεν μ' αρέσει να τους βλέπω. Κοιτάει από το παράθυρο επίμονα και προσπαθεί να το κάνει μουλοχτά, τάχα για να μην τον δούνε. Αν κοιτάξει κανένας τους προς τα εδώ, σίγουρα θα τον δει, αλλά θα πρέπει να πετύχει το σωστό παράθυρο ανάμεσα σε 100 άλλα. Είμαστε σε μια περιοχή με πολυκατοικίες, μακριές αλλά όχι πολύ ψηλές. Τα διαμερίσματα είναι μικρά και στενάχωρα και σκοτεινά. Βρήκαμε ένα πτώμα καθώς μπαίναμε χθες τη νύχτα. Ήταν στο διάδρομο και έπαιρνε τον αιώνιο υπνάκο. Ο μικρός κοιτούσε το ταβάνι και κρατούσε τη μύτη του κλειστή καθώς περνούσαμε. Ο άτιμος δεν μασάει τίποτα. Διάλεξε μια πόρτα, του είπα, και εκείνος ανέβηκε τη σκάλα. Μου δείχνε μια πόρτα στον δεύτερο όροφο. Έπεσα πάνω της και την άνοιξα. Μέσα δεν έχει κανέναν, όπως ήταν αναμενόμενο. Ούτε νεκρό, αλλά ούτε και ζωντανό. Όλα είναι σκονισμένα και στο τραπέζι μου χλιάζει ένα πιάτο με φαγητό που αυτός που το μαγείρεψε δεν πρόλαβε ποτέ να το φάει. Δεν μπορείς να καταλάβεις τι ήταν όταν ήταν φρέσκο. Ελπίζω να ήταν κανένα φαΐ της προκοπής, όχι τίποτα λαδερά ή όσπρια. Κάτω στον δρόμο είναι 2-3 από εκείνους. Καθώς τους βλέπω, νομίζω πως η απόσταση που μας χωρίζει από αυτούς είναι περίπου 100 μέτρα, αλλά αυτό είναι μια οφθαλμαπάτη. Στην πραγματικότητα είναι μακρύτερα, κάπου στη διπλάσια απόσταση από ό,τι είναι προφανές. Αυτό συμβαίνει λόγω του μεγέθους τους. Καθώς είναι μεγαλύτεροι, νομίζεις πως βρίσκονται πιο κοντά από ό,τι είναι στην πραγματικότητα. Αυτό το κρατάω στο μυαλό μου σαν σημείωση. Είναι σημαντικό να γνωρίζει κανείς τα παιχνίδια που παίζει η προοπτική. Λέω στο μικρό να φύγει από το παράθυρο. Εκείνος γυρνάει και με κοιτάει και μετά απομακρύνεται.
Είναι ένας που διαφέρει από τους άλλους, μου λέει. Τον ρωτάω τι εννοεί. Έχει διαφορετικό κούρεμα, μου λέει. Όντως. Πηγαίνω στο παράθυρο, εκεί που πριν στεκόταν ο μικρός. Κοιτάω από μια γωνίτσα κρυμμένος. Τους βλέπω που μιλάνε. Μιλάνε σπάνια και μιλάνε μια δικιά τους γλώσσα που από εδώ που είμαι δεν μπορώ να την ακούσω. Και να τους άκουγα δεν θα μπορούσα να καταλάβω τι λένε. Μιλάνε πάντα ήρεμα και λίγο, λες και έχουν περιορισμένο αριθμό λέξεων να ξοδέψουν μέσα στη μέρα. Εδώ να τους περιγράψω, σε περίπτωση που εσύ, αναγνώστη μου, όποιος κι αν είσαι, είχες την τύχη να μην γνωρίζεις την όψη τους. Είναι σαν άνθρωποι, ούτε πολύ χλωμοί, αλλά ούτε και πολύ μελαμψοί. Όταν λέω πως είναι σαν άνθρωποι, το εννοώ. Σε όλα τους είναι πραγματικά άνθρωποι. Μάτια, μύτη, στόμα, χέρια, εκφράσεις και κινήσεις και βάδισμα και οπλισμός. Όχι πυροβόλα, αλλά τόξα και άλλα πιο πρωτόγωνα μέσα. Και γενικά δεν σου κάνουν καμιά απολύτως εντύπωση, αν τους δεις από κάποια απόσταση, εκτός από τα ρούχα τους που είναι σαν βγαλμένα από αρχαίες χαράξεις και ορθόδοξα εικονίδια. Κομμάτια ύφασμα τυλιγμένα γύρω από τα σκέλια τους και από τους ώμους τους. Όταν όμως κοντέψεις, χωρίς να σε δουν αν είναι δυνατόν, πίστεψέ με, δεν θα ήθελες με τίποτα να σε πάρουν είδηση, καταλαβαίνεις πως κάτι δεν πάει καλά. Περπατάς προς το μέρος τους και αυτοί φαίνεται σιγά σιγά πως είναι μεγάλοι. Όχι τεράστιοι, αλλά περίπου διπλάσιοι από τον μέσο άνθρωπο. 3 μέτρα και βάλε, και τέλειοι, όμορφοι σαν μοντέλα. Ήρεμοι και αξιοπρεπείς. Κάποια καινούργια ράτσα, ανώτερη από μας μου φαίνεται. Σε πιάνει μια στεναχώρια με τη σύγκριση. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν μου αρέσει να τους κοιτάζω. Του μικρού του αρέσουνε. Δεν χορταίνει να τους παρακολουθεί, όποτε του δίνεται η ευκαιρία. Αυτή η αιμονή του είναι συνδυασμένη με κάποιο κρυφό μίσος. Σφίγγει το σαγόνι του όταν τους κοιτά. Ήρθανε μια μέρα σαν όλες τις άλλες. Κάποιοι πήραν τον καφέ τους στην πλατεία και ανταλλάζαν γκρίνιες για την κόμενα ή γκομενό τους. Και κάποιοι άλλοι αγόραζαν κάποιο δώρο για τη μητέρα τους. Και κάποιοι άλλοι ίσως γυρνούσαν από τη δουλειά και πήγαιναν στο σούπερ μάρκετ. Τους βλέπω να γυρνάνε προς το παράθυρό μας. Λες να με είδαν? Λες να είδαν το μικρό? Χέζομαι πάνω από το φόβο και κοιτάω τριγύρω μου σαν τρομαγμένο ζώο. Ο μικρός με κοιτάει και εκείνος. Τον φόβησε η αντίδρασή μου και περιμένει να δει τι θα πω. Κοιτάζω ξανά το παράθυρο. Τρέχουν προς το σπίτι. Γρήγορα, μικρέ, φεύγουμε, του λέω. Προσπαθώ να κρύψω τον πανικό μου. Παίρνω μια γύρα τα παράθυρα. Ακριβώς κάτω από το παράθυρο της κουζίνας, βλέπω πως υπάρχει ένα αυτοκίνητο που βολεύει να πηδήξουμε πάνω του. Αρπάζω το μικρό από το μανίκι και τον ανεβάζω στο περβάζι. Πήδα, του φωνάζω. Ο μικρός πηδάει χωρίς δισταγμό και κάνει ένα κλανγκ καθώς προσγειώνεται στην οροφή. Από πίσω ακούω τα βήματά τους από το ισόγειο. Πώς διάλο με είδαν? Βροντάνε τα μεγάλα τους πόδια στο πάτωμα. Έρχονται. Πηδάω πάνω στο αμάξι. Ο ουρανός υποχωρεί με θόρυβο καθώς πέφτει το βάρος μου πάνω του. Έχει βαθουλώσει. Αυτό ανόητα με στεναχωράει, λες και είναι η ζημιά που πρέπει εγώ να την πληρώσω. Ο μικρός με περιμένει. Τρέχουμε μέσα στο φως της μέρας, ακάλυπτοι, ευάλωτοι. Κοιτάω πίσω μου συχνά. Μπαίνουμε από ένα ανοιχτό παράθυρο σε κάποιο άλλο διαμέρισμα του ισογείου. Είναι μεγάλη τύχη που οι οικοδομές σε αυτή την περιοχή είναι σχεδιασμένες να έχουν διαμερίσματα στο ισόγειο. Βγαίνουμε στην πίσω μπαλκονόπορτα και πηδάμε από το μπαλκόνι στο παρκάκι, πίσω από το κτίριο. Έχει δέντρα που προσφέρουν κάποια μικρή προστασία. Τρέχουμε ξανά. Κοιτάω πίσω μου. Δεν βλέπω κανέναν. Τώρα τελευταία σπάνια τους βλέπεις. Στην αρχή ήταν παντού. Αυτό μας βολεύει. Μάλλον νομίζουν πως μας καθάρισαν όλους και τώρα ετοιμάζονται σιγά σιγά να φύγουν και να πάνε από όπου στο καλό ήρθανε. Στη μέση του πάρκου υπάρχει μια μεγάλη τρύπα. Μέσα σαπίζουν τα πτώματα εκατοντάδων ανθρώπων. Βρωμάει. Είναι όλοι γκρίζοι και σάπιοι. Κάπου φαίνεται το οστό κάτω από τα σκισμένα ρούχα τους. Μπαίνω ανάμεσα στο θέαμα και στο μικρό, καθώς τρέχει μου λέει: Τους είδα, δεν φοβάμαι. Τι εννοεί? Μήπως θέλει να μου πει πως δεν χρειάζεται να τον προστατεύω πια από την πραγματικότητα? Σημαίνει ίσως αυτό πως έγινε πια άντρας? Φτάνουμε σε μια ανισόποδη διάβαση. Περνάμε κάτω από τη γέφυρα σε μια μάντρα με παλιά αυτοκίνητα. Μπαίνουμε σε μια νταλίκα. Είναι διαλυμένη και σκουριασμένη. Μας κάνει μια χαρά. Είναι από αυτές που έχουν κρεβατάκι πίσω για να κοιμάται ο οδηγός όταν νηστάζει, στις ξένες πόλεις που σέρνει το καραβάνι του. Καθώς τραβάω τα κουρτινάκια και καλύπτω τα παράθυρα, δίνω μια νοερή ευλογία και ευχή στους νεκρούς νταλικέριδες που κατάφερναν να κρατάνε στιτό τον κόσμο με τα δρομολόγια τους. Δεν χρειάζονται νταλικέριδες πια. Συνηθίζουν να μαζεύουν τους πεθαμένους σε πάρκα και χωράφια κοντά στις πόλεις, αφού τελειώσουν τη δουλειά τους και συγγύσουν οι κραυγές των αθώων, το αθώων με ερωτηματικό στο τέλος.
Τους βλέπεις να κρατάνε 3-3 τα πτώματα ο καθένας τους σαν σφαγμένα γουρούνια και τα πηγαίνουν στις τρύπες. Τα αποθέτουν με αξιοπρέπεια στο χώμα. Μόλις γεμίσει η τρύπα, ρίχνουν το χώμα πάλι με τα χέρια τους και τους θάβουν. Υπάρχει ένας τάφος σαν και εκείνον που είδαμε σε κάθε γειτονιά. Αυτά τα είδα τις πρώτες μέρες. Την πρώτη μέρα, στις ειδήσεις, είπαν πως κάποιος γίγαντας μπήκε σε ένα εστιατόριο. Μπήκε, λέει, σαν κύριος από την πόρτα. Είχε ένα όπλο στο χέρι, μακρύ σαν κολόνα του ηλεκτρικού, και μπήκε σκυμμένος μέσα γιατί δεν χώραγε. Τίναζε το ακόντιο και κάρφωνε τα κεφάλια, που πολλές φορές ξεκολλούσαν από το σώμα. Το έκανε ήρεμα και με οικονομισμένες κινήσεις και προσεκτικά. Υπήρχαν βίντεο που ανατρίχιαζε όταν τα έβλεπες εκείνες τις πρώτες μέρες. Μετά από λίγες εβδομάδες δεν υπήρχε πια κάτι που θα μπορούσε να σου κάνει εντύπωση, καλό ή κακό. «Μικρέ, όλα εντάξει?» τον ρωτάω. Κουνάει το κεφάλι και βλέπει πως χαμογελάει λίγο. «Δυνατός ο μπαγάσας, δεν καταλαβαίνει τίποτα». «Θέλω να τον προστατέψω. Ο κόσμος να καεί ολόκληρος, δεν θα αφήσω να του συμβεί τίποτα. Να ανοίξει η γη στα δύο και να σβήσει ο ήλιος. Τίποτα δεν θα αφήσω να τον πειράξει». Το σκεπάζω με το μπουφάν μου. Αφήνω μια χαραμάδα παράθυρο ακάλυπτο να μπορώ να βλέπω έξω. Δεν φαίνεται να υπάρχει κανείς. Νιώθω τα βλέφαρά μου να βαραίνουν. Πρέπει να φύγουμε ξανά. Σκέφτομαι να πάω προς τη θάλασσα. Έχω μια πεποίθηση πως οι γίγαντες δεν ξέρουν κολύμπι. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε, αλλά για κάποιο λόγο είμαι σίγουρος. Έκανα δουλειές του ποδαριού και είχα μαζέψει μερικά λεφτά. Όχι και πολλά, αλλά αρκετά για να πάρω ένα ετοιμόρροπο σαραβαλάκι, το οποίο αν είχε στόμα θα έσκουζε και αν είχε θέληση δική του θα έπεφτα από μόνο του από κανένα γκρεμό. Εγώ και εκείνο το μικρό Citroën γυρίσαμε όλες τις πόλεις του Βορρά. Πολλές φορές άπλυτος και πεινασμένος, τις περισσότερες κουρασμένος. Δρόμοι και δάσος και μικρά χωριά και πόλεις κουρασμένες και ξεφτισμένες. Αυτές οι βόρειες πόλεις είναι λες και εξοδεύτηκαν πια τόσα χέρια που είχαν αλλάξει στους αιώνες και οι άνθρωποι με κάποιον περίεργο τρόπο κουβαλούσαν μια ηρεμία βουτυγμένη στην αποδοχή και τη συνειδητοποίηση. Θυμάμαι εκείνες τις πρώτες μέρες που ήμουν ακόμα φρέσκος σε αυτή τη νέα μου ζωή και μου φαινόταν αδιανόητο το γεγονός πως οι περισσότεροι άνθρωποι δεν επέλεγαν να ζουν ακριβώς έτσι όπως εγώ. Τσιγκάνικα να πούμε, ελεύθερα. Η πρώτη πόλη που έκατσα ήταν μια επαρχιακή μικρή τρόγλη. Υπήρχε μια μεγαλούτσικη πλατεία στο κέντρο. Είχε το άγαλμα κάποιου πεθαμένου για ιδανικά, τότε που οι άνθρωποι υπολόγιζαν τέτοιες προσωπικότητες. Την έστεινα που λέει στην πλατεία και άκουγα τι συζητούσαν οι γέροι. Οι γέροι είναι για λύπηση. Ενώ έχουν δουλέψει τόσο πολύ στη ζωή τους, που έχουν πια στραγγίξει και σαφρακιάσει, με κάθε ευκαιρία συζητάνε μεταξύ τους για δουλειές. Στις μελαγχολικές μέρες με συννεφιά και στη λιακάδα, ακόμα μιλάνε για δουλειές, για τις δουλειές των νέων και για το πόσο καλά τις κάνουν ή όχι. Εκεί μπορείς να μάθεις που μπορείς να βγάλεις κανένα φράγκο. Είμαι μονάχα ένας χλωμός ξένος, σαν αυτούς που κάθονταν στα σαλούν στις καμπόικες ταινίες και αντί για άλογο έχω το παλιό μου Citroën. Τίποτα το περίεργο να δείτε. Μη ρωτάτε από πού ήρθα, σας παρακαλώ. Δούλεψα στα καπνά. Έτσι λέγανε τη συγκομιδή και αρχική επεξεργασία του καπνού. Τα καπνά. Ανεβαίναμε κάθε πρωί στις 5 σε ένα παλιό τραχτέρ που εδώ δεν κάνω πλάκα, ήταν μάρκας Lamborghini και που πηγαίναμε στο μάζεμα. Μαζί μου εκείνες τις λίγες μέρες ήταν κάποιος Βούλγαρος που τον έλεγαν Αμπεντίν και που πιο πολύ έπινε παρά δούλευε. Ένας μισόχαζος πιτσιρικάς που πιο πολύ γελούσε παρά μίλαγε και μια πανίσχυρη γριά γυναίκα που πιο πολύ έβριζε παρά ανέπνεε. Αυτή η φοβερή παρέα ήταν πάνω στο Λαμποργκίνι. Οι πιο πολλές που δούλευαν εκεί ήταν γυναίκες και όταν γυρνούσαμε κατά τις 11 σε μια γειτονιά στην άκρη της μικρής πόλης ξεκινούσαμε το αράνι. Μη με ρωτάς σημαίνει αυτό, έτσι το λέγαμε. Πλέκαμε ξεραμένα φύλλα μεταξύ τους και τα κρεμούσαμε. Σπάζαν τα χέρια σου μετά από μερικές ώρες. Εκεί έμαθα να τρώω με ευχαρίστηση στην καρδιά μου, αργά και σταματώντας που και που ανάμεσα στις βούκες. Παλιότερα κατάπινα ό,τι σκουπίδι έβρισκα μπροστά μου. Όταν τέλειωνε η δουλειά, μας μάζευε γριά στο κουζινάκι της, που ήταν ξέχωρα από το υπόλοιπο σπίτι, και μας μαγείρευε και μας τάιζε. Απλά και νόστιμα πιάτα, πατάτες στο φούρνο και φρέσκες σαλάτες. Έμαθα πως τρώνε. Όταν έφυγα, μετά από καμιά δεκαριά μέρες, ένιωθα και ανακούφιση και λύπη.
Βλέπεις, είχα μαζέψει περίπου 400 ευρώ. Και αυτή ήταν η χαρά μου. Γιατί θα είχα να βάλω βενζίνη στο Citroën και θα είχα να φάω. Και οι δρόμοι περίμεναν. Αλλά τους είχα συμπαθήσει τους κερατάδες. Έτσι στην παραξενιά τους και την απομονωμένη τους ματιά και τα πολλά και ανούσια λόγια τους. Πήρα ξανά τους δρόμους. Έφτασα βόρεια, εκεί που ξεκινάνε τα αληθινά δάση. Τα σκοτεινά μονοπάτια των βουνών και έπιασα δουλειά με τους υλοτόμους. Εκεί, αδερφέ αναγνώστη, ανοίξαν τα μάτια μου. Μέχρι τότε ήταν κλειστά και από εκεί και πέρα άνοιξαν. Ένας μπελαχρινός χοντρός τύπος ήταν το αφεντικό. Πάνω στο βουνό και μέσα στο δάσος, κοντά στα μονοπάτια που είχαν χαράξει τα μουλάρια, είχαν χτίσει μια καλύβα. Ήταν φτιαγμένη από παράλληλους κορμούς, οριζόντια ο ένας πάνω στον άλλον. Αφού είχαν τελειώσει πρώτα αυτή τη δουλειά, πέταξαν από πάνω ένα χοντρό και μεγάλο κομμάτι μουσαμά και η καλύβα ήταν έτοιμη. Βάλανε και μια ξυλόσομπα στο κέντρο και τέλειωσε. Εκεί μέσα μείναμε ένα μήνα, 10 άτομα. Την πρώτη μέρα που βγήκα με το αλυσοπρίωνο, βλαστήμησα. Πιο δύσκολο πράγμα δεν είχα ξανακάνει στη ζωή μου. Μα βλέποντας τους άλλους, ντρεπόμουν να τα παρατήσω και έτσι συνέχισα. Είχαν όλοι χέρια άγρια και μεγάλα, σαν κουπιά, και το δέρμα τους ήταν κολλημένο στους μη σαν μπετσί που φτιάχνουν παπούτσια. Ο χοντρός έλεγε ιστορίες το βράδυ. Πώς είχε ρίξει εκεί την κόμενα, ή πώς είχε πιαστεί στα χέρια με έναν εφοριακό όταν είχε ακόμα μαγαζί, ή πως είχε πιει 3 μπουκάλια ουίσκι σε ένα βράδυ. Κάποιος άλλος, ένας κοντός τύπος με χωριάτικη προφορά, έλεγε ανέκδοτα. Μπορούσε να λέει για ώρες. Είχε ένα ατέλειωτο κατάλογο από αυτά και δεν τα έλεγε απλά, αλλά τα έπαιζε σαν ηθοποιός, αλλάζοντας τις φωνές και την κινησιολογία, έτσι που να παριστάνει τα διάφορα πρόσωπα του δράματος. Έκανε τον πόντιο, γέρνοντας πίσω και πετώντας την κοιλιά του έξω, και φορούσε ένα κενό βλέμμα στο πρόσωπο. Έκανε τον γιατρό μαζεύοντας τους ώμους και έφερνε στο πρόσωπο τον καρπό του τάχα για να φτιάξει τα γυαλιά του. Και έκανε τον πλούσιο σιάζοντας το γιακά του, που ήταν αόρατος, αλλά στην καλύβα και έχοντας πιει κάπου στο τσίπουρο, ήταν σαν να τους έβλεπες όλους αυτούς τους χαρακτήρες μπροστά σου. Έβλεπες το γιακά του πλουσίου, το μουστάκι του πόντιου και τα γυαλιά του γιατρού, πιο αληθινάκια από σαν τα είχες μπροστά σου. Γελούσαμε και γελούσαμε, μέχρι που παρακαλούσαμε να σταματήσει. Ήταν και κάποιος άλλος που έμενε αμίλητος. Κάτι τον βάραινε, αλλά δεν έτυχε να μας το πει. Οι άλλοι του μιλούσανε μαλακά, σαν να φοβόντουσαν να μην το στεναχωρήσουν. Κάποιο δικό του μάλλον θα χάσει, ή κάποιο άλλο τέτοιο άσχημο πράγμα. Εκεί έμαθα να δουλεύω. Μόλις άρχισα να συνηθίζω εκείνη τη βάρβαρη δουλειά, είχα αρχίσει να ξύνομαι να πάρω πάλι τους δρόμους, και αυτό ακριβώς έκανα. Τους χαιρέτησα, πήρα το μισθό μου, μπήκα στο Citroën μου και έφυγα. Φίλε αναγνώστη, είδα πολλές πόλεις και χωριά, και παντού μα παντού, εκτός σπανίων περιπτώσεων, είδα καθαρά βλέμματα και απλές καρδιές, και ελπίδες και πόθους ανεκπλήρωτους και καημούς. Δάκρυα που δεν έπεσαν. Σκληρά προσωπία της ανάγκης και της ερημιάς. Αγάπησα πολλούς από εκείνους τους ανθρώπους που συνάντησα και σιγά σιγά με τη δουλειά, την περιπλάνηση και τη στέρηση κάπως καθάρισα και έγινα κι εγώ άνθρωπος. Αλλά ας μην βιαζόμαστε, γιατί γίναν και κάποια άλλα πράγματα που θα ήθελα να σου πω πριν προχωρήσουμε. Νυχτώνει. Κάνω το κουρτινάκι στο πλάι, μα δεν μπορώ να δω τίποτα. Η πιο καλή ώρα, σκοτεινά και με ασφάλεια. Ο μικρός ροχαλίζει. Ροχαλίζει λες και είναι 180 κιλά. Δεν είναι 180 κιλά. Είναι μια σταλίτσα, μια βουκιά για άνθρωπος. Οι στενοί του ώμοι ανεβοκατεβαίνουν να απαλλάσσει το κάθισμα μέσα στην ταλίκα. Τον σκουντάω απαλά να τον ξυπνήσω. Τεινάζεται πάνω. Μέσα στη μέρα το παίζει σκληρός και όριμος, αλλά βλέπω πως τα όνειρά του τον βασανίζουν. Τα μάτια του παίζουν ρυθμικά πίσω από τα βλέφαρά του. Θέλω να κάνω με κάποιο τρόπο τα όνειρα να φύγουν. Στο λιγοστό φως μπορώ να δω τα περιγράμματα των κτηρίων της πόλης, σκοτεινά τετράγωνα, μόβ λυκόφως από πίσω και κεραίες σαν κλαδιά δέντρων. Αναρωτιέμαι ποιοι ζούσαν εκεί, πως τάχα τους λέγανε. Δίνω στο μικρό μια μπάρα δημητριακών που κουβαλάω μαζί μου 3 μήνες. Την έχω στην τσέπη μου. Εγώ θα μείνω νηστικός. Τώρα που πέρασε η κρίση, θα μπουκάρουμε πουθενά και θα καβατζώσω κάτι και για μένα. Είχα μια τσάντα μαζί μου στο προηγούμενο σπίτι. Είχε κάποια τρόφιμα μέσα. Έμεινε εκεί στα άδεια δωμάτια, αφού τρέξαμε να σωθούμε. Ο μικρός τρίβει τα μάτια του. Μοιάζει να είναι πολύ κουρασμένος. Τον καταλαβαίνω. Είμαι κι εγώ στο μαύρο μου το χάλι. Πρέπει να φύγουμε, του λέω. Μπορεί να είναι κάπου εδώ κοντά και να μας ψάχνουν ακόμα.
Εκείνος μόλις το ακούει αυτό, κοιτάει ανήσυχος πίσω από το τραβηγμένο κουρτινάκι. Μη φοβάσαι, του λέω. Δεν χρειάζεται φόβος. Χρειάζεται να φύγουμε. Τρώει την μπάρα Δημητριακών, μικρές παιδικές μπουκίτσες. Πρέπει να βρούμε κανένα κρέας. Αυτό μου θυμίζει πως το τουφέκι μου έμεινε πίσω μαζί με την τσάντα. Είχα μέχρι και χθες τη φαντασίωση ότι εκεί κοντά στη θάλασσα που θα είμαστε ασφαλείς θα μπορούσα να κυνηγήσω και να σκοτώσω κανένα ζώο. Σιγά μην το κατάφερνα ούτως ή άλλως. Και εκείνοι δεν σκοτώνονται με σφαίρες. Μπορείς να τους ρίξεις και να τους καθυστερήσεις, αλλά δεν πεθαίνουν. Αυτό το είχα διαπιστώσει επίσης εκείνες τις πρώτες μέρες. Κάποιος ήταν στην ταράτσα του και έριχνε εμένα από εκείνα τα μακριά του φέκια, τα στρατιωτικά. Κάτω ήταν 3 ή 4 από εκείνους και τον έναν τον πέτυχε. Ήμουν σε ένα στενό απευθείας πίσω τους και δεν με είχαν δει. Ο ένας έσπαγε το λαιμό κάποιας γυναίκας και την κρατούσε σαν χαλασμένο παιχνίδι στα χέρια του. Αυτός που χτυπήθηκε από τη σφαίρα έβγαλε ένα απαλό βογγητό και πίσω πάτησε. Όλο και όλο που έπαθε ήταν αυτό, λες και απλά τον είχαν σκουντίξει κάποιος. Έβγαζε αίμα από τον ώμο του και κοίταξε ψηλά να δει από πού τον πυροβολούσανε. Κρατούσε στα χέρια του ένα μεταλλικό περίτεχνο τσεκούρι, σκαλισμένο με σχέδια που έμοιαζαν με λουλούδια και φυτά. Έτρεξε χωρίς δισταγμό προς την είσοδο μιας πολυκατοικίας. Ο άντρας που ήταν στην ταράτσα έριξε πάλι σε έναν από τους άλλους δύο, αλλά χωρίς επιτυχία. Περπατάμε αθόρυβα στο σκοτάδι, στην άκρη της πόλης, εκεί όπου τελειώνουν τα κτίρια και ξεκινάνε οι αυτοκινητόδρομοι. Πάμε μέσα από τα άγωνα κομμάτια γης, παράλληλα από τους μεγάλους δρόμους. Αν κάτι θα πλησιάσει, λογικά θα το ακούσουμε. Ο μικρός παίζει με τις σφαίρες. Έχουμε μόνο τις λίγες σφαίρες που του έδωσαν να παίζει. Δεν έχουμε όπλο. Εύχομαι να μην το χρειαστούμε, και μόλις κάνω αυτή τη σκέψη, μου φαίνεται πως ακούω ψιθύρους και μουρμουριτά. Εύχομαι να τρελαίνομαι και να έχω ακουστικές παραισθήσεις. Αυτό βολεύει. Δεν βγαίνουν τη νύχτα. Για κάποιο λόγο δεν βγαίνουν. Ίσως δεν τους αρέσει το σκοτάδι, έτσι ωραίοι που είναι. Ποιος μουρμουράει μες στη νύχτα? Ποιος τριγυρνάει σαν φάντασμα εκτός από μένα? Ο μικρός δεν άκουσε τίποτα, ή κάνει πως δεν άκουσε. Συνεχίζουμε να περπατάμε. Νιώθω αδύναμος και τα πόδια μου τα αισθάνομαι βαριά. Έχει απόλυτο σκοτάδι και δεν μπορείς να δεις τίποτα. Εύχομαι να πέσουμε σε κατοικημένη περιοχή. Αυτά τα μέρη τα είχα γυρίσει κάποτε. Κάπου εδώ κοντά, θυμάμαι, υπήρχε ένα χωριό. Περπατάμε. Ξαφνικά ο ήχος που κάνουν τα παπούτσια μας αλλάζει. Πέφτει πάνω σε τοίχους και γυρνάει στα αυτιά μας. Αυτό είναι ευχάριστο. Σύντομα πατάμε δρόμο και μετά πεζοδρόμιο. Μπαίνουμε σε μια γειτονιά. Σε μια αυλή βλέπω 5-6 σκουριασμένα βαρέλια στη σειρά και ένα παλιό μηχανάκι χωρίς λάστιχα. Το μηχανάκι το έχουν στηρίξει στον τοίχο μιας αποθηκούλας. Πιάνω το μικρό από το γιακά. Του δείχνω το σπίτι δίπλα από την αποθήκη. Με κοιτάει και αλλάζει πορεία. Πηδάμε το φράχτη και μπαίνουμε στην αυλή. Δοκιμάζω την πόρτα του μικρού σπιτιού. Είναι κλειδωμένη. Κάνω μια γύρα να δω αν είναι κανένα παράθυρο ανοιχτό. Τίποτα. Δεν έχω τα κότσια να σπάσω τα τζάμια για να μπω. Βγαίνουμε πάλι έξω από τον δρόμο, πηδώντας το φράχτη. Σε όλο το χωριό ψάχνω τη μία ανοιχτή πόρτα, το ένα παράθυρο που ξέχασαν να κλείσουν. Βλέπω από τα απομεινάρια ξεχασμένων προσώπων που έζησαν και δεν προκάλεσαν καμιά αλλαγή στην ανθρώπινη ιστορία. Άτομα σε ξεχασμένες ερημιές που κάνει κρύο τον χειμώνα. Κάποτε ήταν παιδιά και σκυρτούσε η καρδιά τους σαν σκεφτόντουσαν το μέλλον. Ακόμα κι αν είχαν επιζήσει, σκέφτομαι, δεν θα είχε καμία απολύτως σημασία. Θα σβήναν και εκείνοι απλά λίγα χρόνια πιο μετά, κάποιο Γενάρη γυρνώντας από το καφενείο. Με πιάνει μεγάλη στεναχώρια και θέλω να κλάψω και να φωνάξω. Δεν θέλω να πανικοβάλω το μικρό και έτσι το βουλώνω. Βλέπω όσο μπορώ μέσα στη νύχτα πως σε ένα σπίτι στο τέλος του δρόμου, πως εκεί που θα έπρεπε να υπάρχει πόρτα, τώρα χάσκει ένα μαύρο ορθογώνιο. Δείχνω στο μικρό το άνοιγμα. Η πόρτα είναι σπασμένη από τους μεντεσέδες και παρατημένη μπροστά από την είσοδο. Στο σκοτάδι μοιάζει με στρωμένο χαλί. Πατάμε πάνω της και μπαίνουμε μέσα. Βρωμάει. Ο μικρός βγάζει μια μικρή κραβούλα. Προσπαθώ να δω τι έπαθε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάω εκεί κοντά του και το παπούτσι μου ακουμπάει κάτι μαλακό. Κάποιος πεθαμένος που είχε πια πριστεί και έζεχνε. Κάποιους τους Σπαρτάνε εκεί που τους μακελέψανε. Τους περισσότερους τους είχαν μαζέψει. Έχουν, φαίνεται, περιορισμένο μπάτζετ και δεν συμφέρει το δρομολόγιο. Ψάχνω με το χέρι μου τον μικρό. Ακουμπάω το κεφαλάκι του. Μη φοβάσαι, του λέω. Μη φοβάσαι. Πάει, τώρα έφυγε αυτός. Ίσως είναι αυτός, ίσως είναι και αυτή. Δεν μπορώ να δω μέσα στο σκοτάδι. Περνάμε πάνω από το σακί με τα κόκαλα. Ο μικρός με κρατάει από το μπουφάν. Μη φοβάσαι, βρε, του λέω και του ανακατεύω τα μαλλιά. Δεν φοβάμαι, μου λέει. Συχαίνομαι. Δεν ξέρω αν λέει αλήθεια. Πάω στα ντουλάπια και τα ανοίγω.
Έχει μια κονσέρβα πολτών ντομάτας. Τη βάζω στο καλάθι μου. Βρίσκω ένα πακέτο μακαρόνια. Το βάζω στο καλάθι μου. Και άλλες κονσέρβες. Σαρδέλες και φασόλια. Τα βάζω στο καλάθι μου. Μπισκότα. Τα βάζω στο καλάθι μου. Βρίσκω κάτω μια εξάδα νερά. Μπόρεσα να διακρίνω τα γαλάζια καπάκια. Παίρνω ένα από τα 6 και το βάζω στο καλάθι μου. Κάνω νόημα στο μικρό να φεύγουμε. Περνάμε πάνω από τον πεθαμένο και παρορμητικά λέω: θα πληρώσουμε με κάρτα. Τι? Ρωτάει ο μικρός. Τίποτα, του λέω. Κάτι θυμήθηκα. Ψάχνω τη δεύτερη ξεκλείδωτη πόρτα. Ψάχνω το δεύτερο ξεχασμένο παράθυρο. Κοντά στην πλατεία με το πλατάνι βρίσκω και τα δύο στο ίδιο σπίτι. Ένα ωραίο πέτρινο σπίτι. Μέσα δεν μυρίζει τίποτα και είναι καθαρά. Το σαλόνι είναι ευχάριστο. Το φαντάζομαι γεμάτο παιδικές φωνές και γέλια ενηλίκων, ποτήρια να τσουγκρίζουν. Κάνω σενάρια στο μυαλό μου, καθώς ελέγχω τα ντουλάπια. Αυτό το σπίτι σίγουρα είναι εξοχικό. Αυτοί που μέναν εδώ έρχονταν μόνο τα καλοκαίρια για να ξεφύγουν από την πόλη. Βλέπω ωραία έπιπλα και πίνακες κρεμασμένους στους τοίχους. Μάλλον ήταν μορφωμένοι, με καλό γούστο. Ίσως είχαν παιδιά στην εφηβεία. Σε ένα από τα πάνω δωμάτια βλέπω μια κιθάρα. Πάνω στο γραφείο ένα λάπτοπ. Πατάω το κουμπί από συνήθεια. Δεν ανάβει. Είναι και αυτό, όπως όλα τα άλλα, στραγγισμένο. Ο μικρός περνάει τα δαχτυλάκια του πάνω από τις χορδές και παίζει ένα ξεκούρτιστο ακόρντο. Πηγαίνουμε πάλι κάτω στο σαλόνι. Ξαπλώνω στον έναν καναπέ, εγώ και στον άλλον ο μικρός. Θείο, μου λέει, θα μου πεις μια ιστορία? Πηγαίνω κοντά του. Δεν είμαι θείος του, αλλά θα του πω μια ιστορία. Σκαρφίζομαι ιστορίες και έχει το συνήθειο να τις μετατρέπει σε συζητήσεις. Φτιάχνω τον άρχοντα των δαχτυλιδιών σε παραμύθι που μπορείς να το πεις σε μια ώρα. Ήταν ένας νανάκος και είχε ένα δαχτυλίδι. Το δαχτυλίδι ήταν μαγικό και μέσα του ζούσε ένας κακός μάγος. Έτσι ο νανάκος πήρε το φίλο του τον Σάκη και πήρανε βουνά και λαγκάδια να πάνε να το ρίξουν στο ηφαίστειο και να νικήσουν τον μάγο. Ο νανάκος ήταν πιο ψηλός από μένα, ρωτάει. Ακριβώς σαν και σένα, του λέω. Τώρα που σε βλέπω, σου έμοιαζε πάρα πολύ ο νανάκος. Φτιστός εσύ ήτανε. Πόσο μακριά ήταν το ηφαίστειο, μου λέει. Πολύ μακριά, απαντάω. Στο δρόμο συναντήσαν τον καλό μάγο και εκείνος τους βοήθησε να νικήσουν τους καλικάτζαρους που έστελνε ο κακός μάγος. Πόσους καλικάτζαρους είχε ο κακός μάγος, με ρωτάει. 1.000.000, του λέω. Τους έφτιαχνε από πυλό, όπως έκανε ο Θεός τον άνθρωπο. Αυτό δεν έπρεπε να το πω. Με ρωτάει για το Θεό. Έκανε ο Θεός τον άνθρωπο από πυλό, μου λέει. Ναι, του απαντάω. Έτσι λένε. Τον έκανε από πυλό και μετά φύσηξε στο στόμα του και τον ζωντάνεψε. Τα παιδιά είναι σκληρά. Μπορούν να σκοτώσουν πιο εύκολα ένα γατί από ότι κάποιος ενήλικος. Το δικός μου, που δεν είναι στην πραγματικότητα δικός μου, είναι αντράκι και δεν παραπονιέται. Δεν ρωτάει ξανά για το Θεό. Θέλει να του πω αν σκότωνε ο καλός μάγος τους καλικάτζαρους. Θέλει να ακούσει ότι πέθαναν. Ναι, του λέω. Τους έβαζε φωτιά με το ραβδί του. Τσίριζαν, με ρωτάει. Ναι, τσίριζαν. Αυτό φαίνεται να τον ικανοποιεί και σε λίγο τον παίρνει ο ύπνος. Στο όνειρό του σήμερα, πάνω θα δει καλικάτζαρους να σκοτώνονται αντί για ανθρώπους. Στους τράγους έφτασα κάποιους μήνες μετά. Ήταν σε γενικές γραμμές ωραίοι τύποι. Κουβαλούσαν πάνω τους εκείνο τον αέρα του χορτάτου ανθρώπου, που είναι ελκυστικό σε όποιον τον συναντήσει. Έτσι τους λέγανε εκείνοι που μένανε στα χωριά εκεί κοντά στη θάλασσα που ήταν χτισμένο το μεγάλο σπίτι. Τώρα πια ήξερα να δουλεύω και μου είχε φύγει η πολλή εξυπνάδα και έτσι με συμπαθούσε ο κόσμος πιο εύκολα. Όταν έφτασα εκεί, τα μούτρα μου ήταν φαγωμένα και κατακουρασμένα και τα ρούχα μου παλιά και λερωμένα από τα καυσαέρια των αυτοκινήτων και τη σκόνη των χωματόδρομων. Είχα φαίνεται όμως και κάποια χαριτωμένη, κρυφή αρετή που ήταν αόρατη σε μένα, αλλά σε αυτούς ολοφάνεροι σαν τον ήλιο και έτσι μου ζήτησαν να μείνω κοντά τους. Έκατσα μαζί τους 2 χρόνια. Έξω από την κεντρική πύλη, και εκεί που λίγο καιρό μετά θα μπει η σημαία, θα πούμε γι' αυτά σε λίγο, το Citroën μου παρέδωσε το πνεύμα και έφτασε στην τελευταία στάση της πολυτάραχης ζωής του. Μετά από λίγες μέρες, ήρθε εκείνος ο τύπος που είχε τη μάντρα με τα σάπια σαράβαλα στιβαγμένα και πήρε μια για πάντα το πιστό μου άλογο. Το μεγάλο σπίτι ήταν χτισμένο με ξύλο και με ανθρώπινο κόπο. Ήταν χωρισμένο σε μικρά δωμάτια, όπου όλοι οι κάτοικοι μπορούσαν, αν το επιθυμούσαν, να έχουν την ησυχία τους, να ξαποστάσουν λίγο από τα πολλά τα μάτια και τα λόγια. Είχαν ένα τεράστιο κήπο, πιο πολύ χωράφι και πολλά ζώα, και είχαν και βιβλία, τόσα πολλά που δεν είχα δει ποτέ μαζεμένα σε ένα μέρος ξανά. Ο Μάνος έλεγε πως το να ζεις κάτι είναι καλύτερο από το να το διαβάζεις,
και συμφωνούσαν όλοι σε αυτό, αλλά ερχόταν δεύτερο. Άρα, έλεγε, αν δεν μπορείς να το ζήσεις, διάβασέ το και αν δεν το καταλαβαίνεις, έλα και συζήτα το με τους άλλους. Το βράδυ λέγανε για τον πόνο, για το να ζητάς κάτι και να μην το βρίσκεις. Μια κοπέλα με τζίβες έλεγε πως είχε πονέσει πολύ και θα ήθελε να βρει μια γωνιά για να γλύψει τις πληγές της. «Πάει», λέει, «πέθανες», της είπε ο Μάνος. «Τι γυρεύεις εδώ σε αυτή την ακτή μας, αν έχεις ήδη γεράσει? Πες μου κάποιον που έζησε και δεν πόνεσε ποτέ του». «Κάποιοι», είπε εκείνη τότε, «πραγματικά ζουν μια εύκολη και φωτεινή ζωή, με ζεστά χαϊδέματα και καθαρά σπίτια και εύκολο ύπνο». Του Μάνο τον άρεσε να τον πάνε κόντρα και έτσι προσπαθούσε να την πείσει πως σκοπός του ανθρώπου είναι η ταλαιπωρία και πως μόνο τότε ζεις πραγματικά. Αν ήταν όλα εύκολα, θα ήταν νερομπάλωνα, από εκείνα που στα πετάει κάποιος και μετά δροσίζεσαι και μετά χάνονται για πάντα. Εγώ τους άκουγα, όπως κάνανε και πολλοί άλλοι, χωρίς να μιλάω και χωρίς να διακόπτω, και καθόμουν σκεφτικός και έλεγα από μέσα μου πως τέτοια πράγματα δεν μπορεί κανείς να πει ότι είναι έτσι ή αλλιώς. Τέτοια πράγματα καλύτερα να τα αφήνεις να έρχονται, και αν μπορείς να κάνεις που και που κανέναν έλεγχο στον εαυτό σου. Να λες, ας πούμε, «Μεγάλε, αυτό που κάνεις τώρα είναι κάτι έξυπνο και καλό? Εξυπηρετεί κανένα σκοπό ή είναι μια μαλακία και μισή και όπου να είναι, αύριο, ας πούμε, ή σε 5 χρόνια ή και στην επόμενη στροφή του δρόμου θα σε βρει να σε τσιμπήσει?» Το Μάνα τον αγαπούσαν και τον σεβόντουσαν, γιατί ήταν εκείνος που τους είχε μαζέψει όλους εκεί. Ήταν η κόλλα που είχε συνδυάσει τόσους πολλούς άσχετους μεταξύ τους. Και αν δεν ήταν αυτός εκεί, σίγουρα οι περισσότεροι θα φεύγανε και θα γύριζαν στις πόλεις τους και στις δουλειές τους. Μας έμαθε να ζούμε απλά και με ό,τι βρίσκαμε. Πώς να μεγαλώσεις δέντρα σήμερα για να φας αύριο και πώς να ξεπετσιάσεις ένα ζώο, να το κόψεις και να το φας. Τα κατάφερνε καλά στα μαθήματά του. Εγώ προσπαθούσα να είμαι καλός μαθητής και να συγκρατώ μερικά πράγματα όσο μπορούσα. Ευτυχώς δεν υπήρχαν διαγωνίσματα και το ξεπέτσιασμα δεν το κατάφερα ποτέ. Συχαινόμουν. Αυτό που πίστευαν όλοι εκεί, το κοινό τους έδαφος, ήταν η αγάπη για την απλή ζωή. Κανείς δεν το έλεγε, αλλά όλοι είχαν τον ίδιο φόβο. Φοβόντουσαν μήπως και γυρνούσε ο κόσμος ανάποδα και πάμε πάλι πίσω στην εποχή των φυλών και των φυλάρχων. «Εμείς θα είμαστε από τους έτοιμους», έλεγε ο Μάνος. Ένα βράδυ είχαμε ξεπαρθενιάσει ένα βαρέλι με προπέρσινο κρασί και κάτσαμε μέχρι αργά και πίναμε. Έβγαλε ένα βιβλίο και άρχισε να μας διαβάζει για τα πρώτα εργαλεία. Για το πως το παιδί ήταν μόνο της γυναίκας και του αδερφού της παλιά και πως οι άντρες δεν είχαν ιδιοκτησία. Πως ζούσαν οι άνθρωποι σε μεγάλες οικογένειες και πως ο πόλεμος τότε απήχε ακόμα 10.000 χρόνια. Είχα ακούσει κι άλλους να λένε τέτοια πράγματα, αλλά για το μέλλον και όχι για το παρελθόν. Δεν ξέρω αν είχε πολιτικές πεποιθήσεις, αλλά δεν με ένοιαζε κιόλας. Ο άντρας, λέει, κέρδιζε το φίλο του. Για να σε λένε άντρα και όχι παιδί, είπε, έπρεπε να περάσεις πρώτα μια δοκιμασία. Είτε να έφερνες στο χωριό κάποιο μεγάλο θύραμα μοναχό σου, ή, στην Αμερική για παράδειγμα, να συναντήσεις το φύλακα της ψυχής σου, μέσα στο δάσος, νηστικός για 3 μέρες. Οι άνθρωποι, κατέληξε, έχασαν την επαφή τους με το είδος άνθρωπος. Εγώ σκεφτόμουν ότι ο άνθρωπος πολέμησε σκληρά για να χάσει αυτή την επαφή και πως θα ήταν κρίμα να γυρίσει πάλι σε αυτήν. Μπορεί να ήμουν γυρολόγος και αλυταριό, αλλά κάποια στιγμή θα ήθελα κι εγώ ένα σπίτι με γρήγορο ίντερνετ και γεμάτο ψυγείο. Όχι τώρα, αλλά σίγουρα κάποια στιγμή στο μέλλον. Έπιανε τα ψάρια με καμάκι, σαν τον Τόμ Χάνκς στο ναυαγό. Ήταν γέρος και σου έμενε η εικόνα του στο πίσω μέρος του μυαλού σου σαν ιμπρεσιονιστικός πίνακας, σαν μια εντύπωση της εντύπωσης που σου άφηνε σαν σκιά μπροστά από τα 10 μπλε της θάλασσας. Οι πιο παλιοί γινόντουσαν σιγά σιγά σαν κι αυτόν και οι νέοι προσπαθούσαν. Πρώτα ήρθε ο πρόεδρος του χωριού, ένας ψηλός και μελαμψός άντρας με αραιά μαλλιά. «Αρέ παιδιά», έλεγε με φιλικό ύφος, «εγώ το ξέρω ότι δεν κάνατε κακό, αλλά είναι ο νόμος, βλέπεις, και πιέζουν». «Δεν είναι κανενός», του είπε ο Μάνος, «αυτό το κομματάκι μας, και αφού δεν είναι κανενός, τώρα είναι δικό μας». Πολλοί μουρμούρισαν συμφωνώντας. «Άνθρωπε μου, δεν έχεις χαρτιά. Πώς μπορείς να λες πως είναι δικό σου? Έλα και λίγο στη θέση μου. Τι μπορώ να κάνω? Για μένα, κάτσε εδώ με τα γίδια σου και τα κρεμμύδια σου μέχρι να ξανάρθει ο Χριστός. Να, μα την Παναγία», έκανε το σταυρό του. «Αλήθεια σου λέω. Θα φέρουν τα μπατσικά, θα βλέξετε».
«Είναι δικό μας», έλεγε ο Μάνος. «Και αν θέλεις φέρε και τον Νάτο, θα μας κλάσετε τα αρχίδια». Τότε όλοι άρχισαν να μιλάνε μαζί. «Ναι, ναι, θα μας τα κλάσεις», λέγανε. Πήγε την άλλη μέρα και έβαλε μια σημαία στην καγκελόπορτα που έφτανε ο χωματόδρομος. Πάνω έβαλε έναν πιτσιρικά να ζωγραφίσει ένα γίδι και του έβαλε να φοράει και ένα καπέλο ανάποδα. Αυτό το τελευταίο το έκανε ειδική παραγγελία. «Να φοράει καπέλο, Νίκο». Ο Νίκος κρυφογελούσε γιατί το έβλεπε σαν σκανταλιά και έτσι, για να δείξει πόσο ωραία του φαινόταν η ιδέα, έβαλε και ένα τρίφυλλο στο στόμα του κατσικιού που κάπνιζε και έβγαζε 2-3 λωρίδες προς τα πάνω. Μετά πήγε προς τα πίσω να το δει πιο καλά και πήγε και διόρθωσε το στόμα. Το έκανε να χαμογελάει. «Ζήτω το κατσίκι μας», είπε, και τέντωσε τα χέρια του που ήταν μακριά και λεπτά σαν κλαδιά και έδειξε τη σημαία. Όλοι χειροκρότησαν. «Όποιος ερχόταν προς τα δω θα έχει να κάνει με το γίδι μας», είπε ο Μάνος. Πήγαν και την έστησαν στην καγκελόπορτα σαν λάβαρο. Μετά από καμιά εβδομάδα ήρθε ένα περιπολικό και μετά από ένα μήνα 3 και μετά μια ξανθιά κυρία με τα γέρ που πρόσεχε που πατούσε μιλερώσει τις γόβες της. Το γίδι κέρδιζε πάντα. Καθόμασταν στην πόρτα σαν τείχος σε φάουλ και δεν μιλούσαμε. Μετά από λίγο καιρό σταμάτησαν να έρχονται. «Πού θα πας», μου έλεγε ο Μάνος. Είχε επειραχτεί και ήταν λυπημένος. «Τι σου έλειψε, ρε μαλάκα? Το 8-4, το αφεντικό σου, ή που δεν βρίσκεις πάρκινγκ το απόγευμα?» «Θα πάρω ξανά τους δρόμους», του είπα. Τότε τον κοίταξα λίγο καλύτερα, τα ζαρωμένα του μάτια και τα άσπρα γένια, και δεν άντεξα. Έβαλα τα κλάματα και πήγα και αγκάλιασα τα γέρικα κόκαλά του. Χάιδεψα τα μαλλιά του που ήταν σαν της γριάς μάγισσας, μακριά και φουντωτά. Και είπα από μέσα μου πως όσες τρέλες και να είπες και όσες αντιφάσεις και μπουρδες και αθεμελίωτες απόψεις και αν είχες, ήταν αληθινές σαν τον ήλιο, ρε μπαγάσα, και μέσα από την καρδούλα σου. Μετά έφυγα και πήγα στο δωμάτιό μου. Πρωί-πρωί την άλλη μέρα έφυγα και δεν χαιρέτησα κανέναν. Γύρισα όμως και χαιρέτησα το γίδι μας, στρατιωτικά, που έτσι όπως κοιμάτιζε στο αεράκι της αυγής, μου φάνηκε πως το χαμόγελο γύρισε ανάποδα και ήταν πια μου τρωμένο και στεναχωρημένο που έφυγα. Μένουμε στο ωραίο σπίτι 3 μέρες. Ο μικρός λυπάται που πρέπει να φύγουμε. Έχει τελειώσει και η τελευταία μας μπουκιά και πίνουμε μόνο νερό. Του ανακατεύω τα μαλλιά και τον πιάνω από τον ώμο. Βγαίνουμε έξω. Σήμερα είναι η πρώτη κρύα νύχτα. Δεν σκέφτομαι τα μείον. Φοβάμαι να τα σκεφτώ. Ο μικρός θα αρχίσει να κρυώνει. Εγώ θα αρχίσω να κρυώνω και δεν μπορούμε να ανάψουμε φωτιά τη νύχτα. Όλα τα σπίτια θα είναι κρύα και πρέπει να τύχει στο ένα σπάνιο σπίτι που οι ιδιοκτήτες του είχαν στήσει σόμπα, μάλλον από ματαιοδοξία. Βλέπω τον ουρανό. Είναι κατάμαυρος, γεμάτος σύννεφα. Όπου να είναι, ίσως χιονίζει. Και κάνω μια απίθανη σκέψη. Ίσως δεν τους αρέσει το χιόνι. Ίσως η παγωνιά τα σκοτώσει. Η διαδρομή που σκέφτομαι να ακολουθήσω περνάει μέσα από τα βουνά. Θα μας βοηθήσει να κόψουμε δρόμο. Μια μεγάλη ευθεία από τις ερημιές. Διαφορετικά, θα πρέπει να περάσουμε μέσα από τα χωριά και τους δρόμους και χωρίς να είμαι σίγουρος πως θα παρουσιάσουν μεγαλύτερο κίνδυνο, επιλέγω το βουνό. Ελπίζω να μην το μετανιώσω. Ψάχνω άλλα ωραία σπίτια που να μοιάζουν με αυτό που μέναμε. Θέλω να είναι μεγάλα και με ακριβά έπιπλα και να είναι τα ντουλάπια γεμάτα κονσέρβες και άλλα καλούδια, ίσως και μια μπουκάλα ουίσκι. Πόρε μάγκα, θα ήταν γαμό ένα μπουκάλι, είτε με ουίσκι είτε με κάτι άλλο. Είναι πολύ δισεύρετα τα αλκοολούχα. Εκείνες τις τελευταίες κανονικές μέρες φαίνεται πως οι κάτοχοί τους τα είχαν στραγγίξει όλα, μέχρι και την τελευταία σταγόνα. Μπαίνουμε στο σπίτι του γείτονα, που κι αυτός είχε την ευγένεια να αφήσει ένα παράθυρο στην ανάκληση. Ξέρω ένα κόλπο για να ανοίγω τέτοια μισοξεχασμένα παράθυρα. Μου το είχε μάθει κάποιος που συνάντησα τυχαία, τότε που τριγυρνούσα στους δρόμους. Παίρνεις κάτι μακρύ και άκαμπτο και ακολουθείς μερικά συγκεκριμένα βήματα και πουφ, άνοιξε. Ο γείτονας τα είχε πάει καλά όσο ζούσε τη μικρή ζωούλα του. Όχι τόσο καλά όσο αυτός του προηγούμενου σπιτιού, αλλά αρκετά καλά του λόγου του. Βρίσκω κονσέρβες και ρύζι. Το ρύζι είναι σχεδόν άχρηστο. Βρίσκω εκείνα τα ιαπωνέζικα ζυμαρικά που τα ετοιμάζεις ρίχνοντας απλά ζεστό νερό. Αυτά, με λίγη προσοχή, θα μπορούσαν να φανούν χρήσιμα. Δεν βρίσκω ουίσκι, δεν βρίσκω ρούμι. Βρίσκω μια μπύρα και την κατεβάζω ζεστή σε 3 γουλιές. Βάλσαμο. Πάω στο μπάνιο και βρίσκω φάρμακα. Βρίσκω παυσίπονα και γάζες και ένα άλλο σπρέι που ξεραίνει τις πληγές. Τα βάζω όλα στις τσέπες μου. Νιώθω πως έτσι όπως τις έχω παραγεμίσει θα με εμποδίσουν αν χρειαστεί να τρέξω.
Πηγαίνω στο πάνω πάτωμα και μπαίνω σε ένα εφηβικό δωμάτιο. Ο μάγκας που ζούσε εδώ μέσα ήταν φοβερά ακατάστατος. Μου θύμισε το δικό μου δωμάτιο, τότε που ζούσα ακόμα μια σχετικά φυσιολογική ζωή. Βρίσκω μια σχολική τσάντα και την αδειάζω από τα λίγα βιβλία και τετράδια που έχει μέσα. Τη γεμίζω με τα φαγητά και τα φάρμακα. Ο μικρός έχει πάει σε ένα ράφι και έχει βρει μια πλαστική φιγούρα. Είναι ο Κόναν ή κάποιος άλλος βάρβαρος από εκείνους τους καινούριους που δεν είχα προλάβει να τους μάθω. Τον βλέπω που θέλει να παίξει, αλλά διστάζει, λες και πρόκειται να κάνει καμιά αμαρτία. Πάρ' το πουλάκι μου, του λέω. Θα το παίζεις τη μέρα όμως, όταν θα είμαστε μέσα σε σπίτι, εντάξει? Χαμογελάει και κουνάει το κεφάλι. Το βάζει στην τσεπούλα του μπουφάν του. Κατεβαίνουμε και βγαίνουμε έξω. Πρέπει να συνεχίσουμε. Πρέπει να περάσουμε τα βουνά και να φτάσουμε με κάποιον τρόπο στην ακτή. Είναι για μένα το πιο σημαντικό πράγμα. Το πιο πιθανό είναι να είναι μια ανόητη ελπίδα, αλλά πιάνομαι από αυτήν, σαν κάποιος που πέφτει από το μπαλκόνι και γραπώνει τον αέρα να κρατηθεί και να μην πέσει. Έξω από το χωριό αυτό, κάνα 2 χιλιόμετρα προς τους λόφους, βλέπουμε το φέρετρο. Ένας από εκείνους, ακόμα όμορφος αλλά κατάχλωμος και πεθαμένος, είναι εξαπλωμένος σε ένα περίτεχνο ξύλινο νεκροκρέβατο. Τον έχουν στολίσει με χειμωνιάτικα λουλούδια και τον έχουν ντύσει με κάτι που μοιάζει με επίσημη ενδυμασία. Δεν φαίνονταν χτυπημένος. Τον είχαν αποθέσει κάτω από ένα μεγάλο δέντρο και του είχαν βάλει στα πεθαμένα χέρια του το όπλο του, ένα σκαλισμένο τσεκούρι. Πεθαίνουν λοιπόν, σκέφτομαι. Κοιτάω το μικρό και τον βλέπω που χαμογελάει. Έχει στο ένα χέρι του τις σφαίρες και το άλλο μέσα στη τσέπη του και πασπατεύει τον Κόναν. Έλα κοντά να τον δούμε, του λέω. Πάμε κοντά και μέσα στο σκοτάδι μπορούμε να δούμε λεπτομέρειες. Από κοντά, ακόμα και πεθαμένο σου προκαλεί δέος, το μέγεθός του και τα παράξενα πεντακάθαρα χαρακτηριστικά του. Στο μέτωπό του έχουν ζωγραφίσει μια κόκκινη παύλα. Μοιάζει σαν να τον στάμπαραν για τον άλλο κόσμο. Υπογραφή και σφραγίδα. Πιάνω το τσεκούρι του να το πάρω και προσπαθώ να το τραβήξω. Δεν κουνιέται με τίποτα. Τα χέρια του έχουν κοκαλώσει από το κρύο και τον θάνατο. Ο μικρός κοιτάει και ακόμα χαμογελάει. Βάζω όλη μου τη δύναμη και του τραβάω το δάχτυλο να το ξεκολλήσω. Το δάχτυλο είναι μακρύ και χοντρό σαν ποτήρι. Τελικά κάνει έναν κρότο και ξεκολλάει από τη λαβή του όπλου. Συχαίνομαι και τον αφήνω. Ένα ηλίθιο τσεκούρι είναι και τίποτα άλλο. Θα βρω αν θέλω 1000 τέτοια στο δρόμο μας μέχρι την ακτή. Ο μικρός κύβει και μαζεύει λίγη λάσπη από κάτω. Πηγαίνει και πασαλίβει τα μούτρα του πεθαμένου γίγαντα. Άντε, πάμε, του λέω. Γυρνάμε και φεύγουμε και αφήνουμε τον πεθαμένο εκεί κάτω από τον ουρανό, μέσα στη νύχτα άθαυτο. Ενώ περπατάμε, σκέφτομαι και αναρωτιέμαι από τι μπορεί να πέθανε. Δεν είχα δει κανέναν πεθαμένο και κανέναν από τόσο κοντά ζωντανό ή νεκρό. Δεν είδα καμιά πληγή ή κάποιο τραύμα πάνω του. Από πυροβόλα δεν πέθαναν. Τραυματίζονταν, αλλά μετά από λίγο γιατρεύονταν. Τις πρώτες μέρες είχα δει κάποιον μουσάτο άντρα να πυροβολεί έναν από αυτούς από 2 μέτρα απόσταση. Τον πέτυχε μέσα στα μάτια, καθώς ο γίγαντας ετοιμάζονταν να κόψει το κεφάλι του ανθρώπου με μια μαχαίρα στο μέγεθος σιδερόστρας. Του έκανε μια ωραία τρύπα εκεί που κάποτε ήταν το πρόσωπό του και έπεσε κάτω σαν πεθαμένος. Ο άντρας με κοίταξε και σήκωσε θριαμβευτικά το χέρι του. Τον έφαγα τον μπάσταρδο, σαν να έλεγε. Έτρεξε και έφυγε μέσα στα στενά. Έκανα κι εγώ να φύγω και μόλις είχα γυρίσει και τον είδα να κουνάει τα πέλματά του. Μετά από 5 δευτερόλεπτα άρχισε να κουνάει και τα χέρια του. Η πληγή έκλεινε και τα χαρακτηριστικά του επανορθώνονταν. Με κάποιον τρόπο πέθαιναν. Μάλλον είχε έρθει η ώρα του. Κανένας τους δεν έμοιαζε γέρος. Όλοι φαίνονταν να έχουν την ίδια ηλικία. Όλοι φαίνονται νέοι. Ο Θεός να το συγχωρέσει, λέω σιγανά και γελάω. Ο μικρός με κοιτάει παραξενεμένος. Τον χτυπάω απαλά στην πλάτη του. Συνεχίζουμε να περπατάμε. Βγαίνουμε από το χωριό. Όλα τα χωριά έχουν σαφή όρια. Υπάρχει πάντα το τελευταίο σπίτι. Στο τελευταίο σπίτι του χωριού συνήθως ζει κάποιος παράξενος και νευρικός γέρος. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Μάλλον η ερημιά που ξεκινάει από εκεί και πέρα τραβάει τον ερημίτη ή ο ερημίτης φέρνει την ερημιά. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό, αλλά είναι αλήθεια. Και όσοι δεν έχουν χωριά και ζουν στις πόλεις, ξέρουν πως ο νευρικός και παράξενος γέρος ζει στον δεύτερο όροφο της πολυκατοικίας. Σταθερές αλήθειες της ζωής, αδερφέ αναγνώστη. Φτάνουμε στο τελευταίο σπίτι του χωριού. Ο δικός μας παράξενος γέρος είναι μάλλον πεθαμένος. Μπορεί να τον άφησαν μέσα και να μην τον πήρανε όπως παίρνουν όλους τους άλλους. Το σπίτι είναι σκυθροπό και από πίσω ξεκινάει ένας μικρός λόφος.
Προσπερνάμε το σπίτι και φτάνουμε στην κορυφή. Κάποιος κάποτε είχε φυτέψει ένα δέντρο εδώ πάνω. Είναι ένα μεγάλο και αγριοπό πράμα, όλο κλαδιά στραβά και ρόζους, και κάποιος άλλος, ίσως μετά από χρόνια, κρέμασε μια κούνια από το πρώτο χοντρό κλαδί. Πίσω από το λόφο βλέπουμε μόνο τα πρώτα δέντρα μέσα στο σκοτάδι. Κάτω από τα πόδια μας το χορτάρι είναι λυγισμένο και χλωμό στο φεγγαρόφωτο. Είμαστε μόνοι και κατάμονοι. Πάει σιγά σιγά να ξημερώσει. Σκέφτομαι να γυρίσουμε πίσω στο χωριό. Μετά σκέφτομαι ότι μέσα στα δέντρα δεν θα μπορούν εκείνοι να μας δουν και ίσως, καθώς το σκέφτομαι αυτό, λες και φανερώνεται ξαφνικά το δάσος στο πρώτο φως. Πέρα κανένα χιλιόμετρο μακριά, μπορώ να δω μια ξύλινη επιφάνεια, σαν τοίχο καλύβας. Πάμε κατά εκεί. Είναι πύρκος παρατήρησης, σαν αυτούς που βλέπεις στις άκρες των λιμνών. Υπάρχει μια σκάλα στο πλάι, ξύλινη και μισοσαπισμένη. Δείχνω στο μικρό το κτίσμα. Κουνάει το κεφάλι, δεν μιλάει. Ανεβαίνουμε και σπρώχνω την πόρτα που είναι ξεκλείδωτη. Μέσα έχει ένα τραπέζι, 2 καρέκλες και μια ξυλόσομπα. Βρίσκομαι ανάμεσα σε 2 επιλογές. Η πρώτη ζεστή μέρα μετά από πολλές κρύες και λυπημένες, και ο καπνός που μπορεί να φανεί από το μεταλλικό μπουρί. Επιλέγω τη ζεστή μέρα. Ο μικρός έχει αδυνατήσει και είναι άσπρος. Θέλω να φάει και να κοιμηθεί δίπλα στη σόμπα. Αν θα μου ζήταγε κανείς να πεθάνω ακαριέα εδώ που κάθομαι, προκειμένου να σωθεί αυτό το παιδί, θα έπαιρνα μια απόλαυση την τελευταία μου αναπνοή. Κάτσε εδώ, του λέω, και βγαίνω να μαζέψω ξερόκλαδα και πεσμένα δέντρα. Σκέφτομαι ότι εδώ θα χρησίμευε το τσεκούρι του πεθαμένου γίγαντα, πάνω θεμάτων τον κερατά. Βρήκε να το κρατάει σφιχτά, λες και φοβόταν μην του το κλέψει κανένας. Βρίσκω έναν σάπιο κορμό πεσμένο. Του δίνω μια κλωτσιά και σπάει στη μέση. Θρηματίζεται σχεδόν, και κλωτσάω ξανά και ξανά και μαζεύω μια μεγάλη αγκαλιά ξύλα, που από την όψη τους φαίνεται ότι δεν θα κρατήσουν πολύ, παρά θα καούν μέσα σε μισή ώρα. Δεν πειράζει. Θα βγω αμέσως μετά και θα πάρω μερικά χλωρά κλαδιά, να ισοσταθμίσω το καύσιμο. Φτάνω στο παρατηρητήριο και ανεβαίνω τη σκάλα. Ανοίγω την πόρτα και περιμένω να δω τον μικρό, αλλά αντί για την παιδική του φάτσα, βλέπω κάποιον ξένο με φουντοτά σγουρά μαλλιά και στρατιωτικό τζάκετ. Είναι μεγαλός όμως και φαίνεται σαν να του συνέβη κάτι άσχημο, γιατί έχει φάτσα κακιασμένη και φουρκισμένη. Ίσα που προλαβαίνω να ανοίξω το στόμα μου και να πω, και τον βλέπω που βγάζει το χέρι του πίσω από την πλάτη του και κρατάει ένα μαχαίρι, σαν εκείνα που ξεκυλιάζουν τα γουρούνια. Το σηκώνει και φαίνεται πως θέλει να με σφάξει. Τέτοια εντύπωση έδινε. Αν θέλεις το πιστεύεις, γιατί κατά πάνω σου με μια χατζάρα τρέχει μόνο κάποιος που θέλει να σε κάνει κοτλέ. Γυρνάω πίσω και βγαίνω στη σκάλα. Στη βάση με περιμένουν άλλοι 2 τύποι με κακές φάτσες, χαλασμένες από βάναυσες πράξεις και τύψεις. «Πιάστον», φωνάζει ο σγουρός από πάνω, και εγώ πηδάω από τα 3 μέτρα στα χορτάρια, και ο ήλιος ξεπροβάλλει εκείνη τη στιγμή και τρέχω μέσα στα πεύκα. Από πίσω μου τους ακούω που σκουντουφλάνε, ο ένας πάνω στον άλλον. Έρχονται από πίσω μου και τρέχω. Τρέχω να κρυφτώ, και ξαφνικά έρχεται στο νου μου ο μικρός, και μου έρχεται να κλάψω. Τίποτα ανώμαλοι θα είναι, θα τους ξεδοντιάσω. Θα τους καρφώσω κλαδιά στα μάτια και θα τους λιώσω τις μπάλες με τις μπότες μου. Τρέχω να σωθώ. Θα με μαγαρίσουν, θα με κόψουν και θα ψοφήσω εδώ στην ερημιά και θα έρθουν οι γίγαντες και θα με μαζέψουν, να με πάνε να με θάψουν στις μεγάλες τρύπες τους που τόσο αγαπάνε. Το ρέμα δεν προλαβαίνω να το δω. Στην αρχή είναι μια απλή κατηφόρα και κάτω στη βάση είναι σκοτεινά και υγρά. Και μετά η κατηφόρα γίνεται γκρεμός και πέφτω 3 μέτρα και σκάω στον κορμό ενός πεύκου με το πλάι και σπάω το χέρι μου. Κατρακυλάω σαν πέτρα και ξαναβρίσκομαι πάλι στον αέρα. Ξανά. Συγκρούομαι με μια μεγάλη κοτρώνα και χτυπάω πάλι το σπασμένο μου χέρι. Σταματάω στον πάτο και βλέπω από πάνω μου αχνά τον πρωινό ουρανό και ακούω 3 φωνές που με βρίζουν και με ψάχνουν. Σίγουρα θα με νομίζουν πεθαμένο. Φεύγουν τελικά και επιτέλους μπορώ να βογγίξω. Να, τώρα θα πεθάνω, σκέφτομαι. Έρχεται ο Βαρκάρης να με πάρει, να ησυχάσω, να τελειώσουν όλα. Δεν έρχεται ο Βαρκάρης. Νιώθω το νερό από το ριάκι που πάνω του προσγειώθηκα να μου παγώνει την πλάτη. Κάποιο ζωάκι τρέχει από δίπλα μου, στη χαμηλή βλάστηση. Μυρίζω τα μανιτάρια και τα σάπια φύλλα. Βογκάω πάλι και βγαίνει ο αέρας από μέσα μου σαν μίασμα και σαν κατάρα. Γέρνω στο πλάι. Το χέρι μου είναι ένα σκέτο μανίκι από φούτερ, χωρίς τίποτα μέσα και με πονάει. Καίει και είναι λες και τσιρίζει μέσα στα αυτιά μου. Το κρατάω με το καλό μου χέρι, σαν μωρό, και κάνω πως σηκώνομαι. Τα καταφέρνω. Δεν έχω σπάσει κάτι άλλο, νομίζω. Πηγαίνω σιγά σιγά και κάθομαι εκεί που είναι λίγο πιο στεγνά, και σιγά σιγά ο πόνος γίνεται υποφερτός.
Μάλλον παραμένει ο ίδιος και απλά ο οργανισμός προστατεύεται από την απόγνωση και την τρέλα με ψυχικά ακροβατικά, σαν αυτά που κάνουν οι γκουρού και οι γιόγκοι. Είμαι κι εγώ γκουρού. Ο γκουρού της μαύρης τύχης. Ο γκουρού της ατέλειωτης νύχτας και της απελπισιάς. Σύντομα ξημερώνει τελείως. Βάζω το σακατωμένο χέρι μέσα στην τσέπη του μπουφάν μου και το σφινώνω με το φερμουάρ. Περιέργως πεινάω. Η σχολική τσάντα ήταν αφημένη στο τραπέζι στο παρατηρητήριο. Είναι εντελώς απίθανο να την άφησαν εκεί. Ο θάνατος από πείνα είναι ακόμα ένας επώδυνος τρόπος να πεθάνει κανείς. Καλύτερα να πεθάνει σπάζοντας το κεφάλι σου σε μια πέτρα, παρά από πείνα. Αυτή είναι η άποψή μου και δεν μπορεί να μου την αλλάξει κανείς. Τι μεγάλο βάσανο είναι αυτό το σώμα, τι ανόητο αστείο, μια αναξιοπρέπεια και μια υποταγή. Να γιατί οι άνθρωποι έχτιζαν πύργους και κάστρα και ψάχναν το Θεό στην αυταπάρνηση. Το μυαλό τους δεν άντεχε το σώμα τους, που χέζει και τρώει και που τους κάνει και φοβούνται. Και οι θεοί είναι ασώματοι και ωραίοι, και έτσι μπορούν και μας κρίνουν, μπορούν και μας κατάκρινουν. Πιάνομαι από τα χαμηλά δεντράκια, μονόχειρας και σκαρφαλώνω. Μετά από μια ώρα βγαίνω από την αντίθετη μεριά από αυτήν που έπεσα. Και άλλο δάσος. Στείνω αυτή μήπως και ακούσω κανένα να περπατάει μουλοχτά στα θάμνα. Δεν ακούω τίποτα. Αφήνομαι σε κάποιες αρχαίες παρορμήσεις και ξεκινάω να περπατάω. Τυχαία, όπως έχεις παρατηρήσει, αναγνώστη μου, πως κάνουν οι αλαφροίσκιωτοι και οι νταλκαδιασμένοι. Ο μικρούλης μου. Δεν είναι καν δικός μου. Ο μικρούλης μου. Ο μικρός μου. Η μικρή. Είχε γίνει κανονικό παιδάκι όταν την είδα πρώτη φορά. Ναι, είχα γίνει σαν εκείνους τους αποξενωμένους πατεράδες που τη στείνανε έξω από τα σχολεία στις δραματικές σειρές της δεκαετίας του 90. Ένιωσα μια χαζή και ξυπασμένη υπερηφάνεια που συγχρόνως με έκανε να ντρέπομαι. Τη μάνα της δεν ήθελα αλήθεια να την δω. Φανταζόμουν ότι αυτή θα ήταν καμιά κουκλάρα από αυτές τις σαραντάρες που σου πέφτουν τα σταγόνια. Θα με έβλεπε και θα με λυπόταν. Έτσι, σαν μούνια που είχα γίνει από τις ταλαιπωρίες και τον αέρα και την κάψα στους δρόμους και τις ερημιές. Περνούσα από κανέναν καθρέφτη, καμιά φορά και τρόμαζα και νόμιζα πως στη φάτσα μου έβλεπα το κοσμάτον ετωλό ή κάποιον άλλον άγιο, το δέρμα σκούρο, σαν πετσί και τα μάτια σκοτεινά και λυπημένα. Είχα σταματήσει να γυρνάω εδώ και εκεί και είχα βρει δουλειά σε μια αποθήκη τροφίμων. Περνούσα τη μέρα μου σε ένα άσπρο μίνιβαν και ξεφόρτωνα παστούρμαδες και συριανά λουκούμια και καφέδες και άλλα τέτοια στα μαγαζιά στα δυτικά της πόλης. Το σπίτι μου ήταν ένα δωμάτιο όλο και όλο και ένα μικρό μπάνιο και επειδή είχα συνηθίσει να ζω σαν μοναχός ήταν παντελώς άδειο, εκτός από μερικές καρέκλες και ένα τραπέζι. Τα ρούχα μου τα είχα στο πάτωμα, αλλά διπλωμένα και σχετικά καθαρά. Ζούσα έτσι κάμπουσους μήνες, ήσυχα, άμυαλα, σαν το Μέρμιγκα, χωρίς αλήθεια να αποζητώ πια τίποτα και χωρίς τίποτα πια να με ενοχλεί. Ήθελα να δω το παιδί μου όμως και έψαξα και δεν άργησα να το βρω. Ήτανε κορίτσι και όταν την είδα πρώτη φορά, όπως είπα έξω από το σχολείο της, διαπίστωσα πως μου μοιάζε και κάπως. Όχι όμως όπως είχα καταντήσει τώρα, αλλά τότε που ήμουν ακόμα από τους ωραίους. Είχα τότε ανακαλύψει και πως η τεχνολογία είχε προχωρήσει αρκετά και είχε πάρει επιτέλους κι εγώ smartphone και ανακάλυψα επίσης πως υπήρχε όλη η μουσική του κόσμου μέσα στο κινητό σου και πως ήταν και δωρεάν μάλιστα. Έτσι το βράδυ μετά από τη δουλειά έβαζα τα ακουστικά στα αυτιά μου και έπαιρνα τους δρόμους. Έκανα μεγάλες και ωραίες βόλτες και όταν έβλεπα τίποτα ωραίο το φωτογράφιζα. Έτσι ένα βράδυ την πέτυχα στο δρόμο, τη μάνα του παιδιού μου, και δεν ήταν σούπερ γκόμενα όπως φοβόμουν, αλλά ήταν μια χαριτωμένη γυναίκα, όπως είναι τόσες άλλες. Περπατούσε κατά το μέρος μου και είδα το πρόσωπό της φωτισμένο από τα μισόφωτα των κλειστών καταστημάτων του δρόμου. Με κοίταξε για μισό δευτερόλεπτο καθώς τέμνονταν οι πορείες μας και κάτι φάνηκε πως της θύμιζε το πρόσωπό μου, γιατί είδα ελαφρώς τα φρύδια της να σμίγουν και τα μάτια της να μένουν λίγο παραπάνω πάνω μου, αλλά με προσπέρασε και έφυγε και άκουγα τα τακούνια της να χτυπάνε, καθένας χτύπος και πιο σιγανός, ώσπου έστριψε στο στενό και χάθηκε. 3-4 ακόμα φορές την έψαξα εκεί να τη βρω. Ναι, ξέρω, ακούγεται κάπως ανησυχητικό που το έκανα, σαν εκείνες τις ιστορίες που ακούς για βιαστές και αληθινά εγκλήματα στο YouTube. Την τελευταία φορά σταμάτησε και με κοίταξε, λες και κοιτούσε κανένα άτακτο παιδί και σταμάτησα κι εγώ λίγα μέτρα απέναντί της και δεν μπορούσα να κρατήσω το βλέμμα μου στα μάτια της. «Τι νομίζεις, δεν σε γνώρισα?» μου είπε. «Έχω γίνει σαν γάμο το σπίτι μου», της είπα εγώ, αλλά δεν γέλασε.
Τι θέλεις, πέρασαν τόσα χρόνια. Ούτε καν θυμάμαι ποιος είσαι πια. Δεν είπα τίποτα, και ενώ κάθονταν και με κοιτούσε και ήδη είχε φορτιστεί συναισθηματικά όπως είχα καταλάβει από τον τρόπο που μιλούσε, γύρισα και έφυγα και για κάμποσο καιρό απέφευγα ενεργά εκείνον τον δρόμο. Καθώς απομακρυνόμουν, ένιωθα στην πλάτη μου το βλέμμα της και λυπόμουν που δεν είχα ρωτήσει για το παιδί. Πίστευα πως δεν θα το είχε κρατήσει, έτσι η μοναχή της που έπρεπε να το μεγαλώσει, αλλά είχα άδικο. Έψαξα και βρήκα παλιούς γνωστούς στα social media και καθισμένος μαζί του σε καφέ και σε δρόμους που πια είχαν αλλάξει, έμαθα πως το παιδί πήγαινε στο τάδε σχολείο. Είναι μαζί με το δικό μου, στην ίδια τάξη, μου είπε ένας παλιόφιλος που είχε παχύνει και είχε γίνει με κάποιον τρόπο πολύ πιο βαρετός από όταν το θυμόμουν. Πήγα ξανά σε εκείνον τον δρόμο ένα βράδυ και όταν την είδα την φώναξα με το όνομά της και γύρισε. «Θέλω να δω το παιδί της», είπα, και δεν αρνήθηκε. Μου έδωσε τον αριθμό της και πήγα σπίτι. Δεν της είπε ότι είμαι ο πατέρας της και δεν ξέρω αν αυτό το ήθελα ή όχι. «Το παιδί έχει ήδη μπαμπά», μου είπε. «Ξέρει ότι ήρθες και σκοτωθήκαμε για να δώσεις συγκατάθεση να το δεις». Δεν είπα τίποτα. Έφυγα και κατάλαβα με πόνο πως το παιδί είχε πράγματι χαθεί από εμένα σίγουρα. Όταν μεγαλώσει ίσως μάθει την αλήθεια και θελήσει να με ψάξει. Δεν τους ξαναενόχλησα και συνέχισα να ζω σαν το φάντασμα, περιμένοντας κάτι να έρθει και συγχρόνως μην περιμένοντας τίποτα απολύτως. Και κάπου εδώ φτάνουμε στις παράξενες καινούργιες μέρες. Είχα προλάβει να ανακαλύψω τον θαυμαστό καινούριο κόσμο του ίντερνετ και όπως κάθε άντρας της νέας εποχής που σέβεται τον εαυτό του, σιγοτιγάνιζα το μυαλό μου στην οθόνη του κινητού μου, βλέποντας βίντεο μικρής διάρκειας, τύπους που κάναν θεαματικές κολοτούμπες σε τραμπολίνα, όμορφες κοπέλες να χορεύουν, γκουρού του κόλου που σου μάθαιναν πώς να ζεις και σπάνια μέχρι και κάτι χρήσιμο. Και όλα αυτά προσπάθησαν να με διαμορφώσουν κατάλληλα και να με ξαναπροσαρμόσουν στη νέα εποχή. Βλέπεις όμως, πολλές ήταν οι μέρες που κοιτούσα κατάματα τον κόσμο και είχα την καρδιά μου ανοιχτή και μπορούσα να μυρίσω τις μυρωδιές που κουβαλάει ο αέρας. Και έτσι γρήγορα κατάλαβα πως όλα αυτά τα καινούργια θεάματα πιο πολύ με διαφημίσεις μοιάζαν, με μικρά τσιγκελάκια στο πετσί πάνω σε ψυχές ανθρώπινες και παλιές όσο ο ήλιος, παρά με ψυχαγωγία ή διασκέδαση. Έτσι η ψυχή του ανθρώπου μαθημένη να ανεβαίνει τα κρύα βουνά και να γναντεύει να δει που τελειώνει ο κόσμος, όσο ιερή και παλιά και κατάλευκη και ανέβη παραψυχή ανθρώπου, και ο άνθρωπος είναι ακόμα ζώο και σαπλώνει που και που τα χέρια να πιάσει τους θεούς. Έτυχε όμως και είδα εκείνο το βίντεο. Ήταν αδύνατο να τα αποφύγεις. Κυκλοφορούσε παντού, σε κάθε οθόνη, σε όλο τον κόσμο. Φαντάσου ένα μικρό μαγαζί, κάπου σε κάποια χώρα της μακρινής Ανατολής. Υπάρχει ένας πάγκος και ένας μεσήλικος άντρας με ποδιά και λευκό σκούφο κάθεται από πίσω του. Μπροστά από τον πάγκο υπάρχουν τραπέζια. Η εικόνα είναι χαμηλής ποιότητας, από κάμερα ασφαλείας, ψηλά σε μια γωνιά του τοίχου. Στα τραπέζια κάθονται και άλλοι μεσήλικοι άντρες. Είναι όλοι Ασιάτες και φοράνε ρούχα εργατών, φόρμες με τυράντες. Τρώνε με ξυλάκια και πίνουν από μικρά ριχά κύπελα. Κάποιος μπαίνει μέσα στο μαγαζί. Ακόμα ένας με παρόμοιο ντύσιμο με τους άλλους. Πηγαίνει και κάθεται σε ένα ψηλό σκαμπό στον πάγκο. Βγάζει ένα τσιγάρο και το ανάβει. Ο μάγειρας, ή ό,τι άλλο ήτανε, γυρνάει και κάτι κάνει με τα χέρια του. Δεν φαίνεται τι κάνει, γιατί τα χέρια του έχουν περάσει έξω από το όριο της εικόνας. Ένα νέο είδος ανθρώπου, αυτό με ερωτηματικό στο τέλος, εμφανίζεται. Στέκεται έξω από την τζαμένια πόρτα και κοιτάει μέσα. Θυμάμαι πως στο βίντεο δεν μπορούσες να δεις αν πράγματι κοιτούσε μέσα, γιατί το κεφάλι του δεν φαινόταν. Το πάνω μέρος της πόρτας σταματούσε λίγο πιο πάνω από τον αφαλό του. Απλώνει το μεγάλο χέρι του και ανοίγει την πόρτα. Οι κινήσεις του είναι ευγενικές και γεμάτες χάρη. Σκύβει και περνάει μέσα. Σχεδόν διπλώνεται για να χωρέσει. Όλοι οι εστιαζόμενοι γυρνάνε και κοιτάνε. Βλέπεις από κάποιον να του πέφτουν τα ξυλάκια. Σηκώνονται και οι κινήσεις τους θυμίζουν όλα τα αποσπάσματα από έκτακτα δελτία που έχεις δει ποτέ και δεν ξέρουν αλήθεια τι να κάνουν. Κοιτάνε με αβέβαιο φόβο το γίγαντα που φοράει ένα πράγμα σαν αυτό που φοράνε οι Ινδοί μοναχοί, σαν πετσέτα τυλιγμένη γύρω από τα σκέλια του. Δεν φοράει τίποτα άλλο και μοιάζει με το άγαλμα του Δαβίδ, εκείνο το αριστούργημα που δεν θυμάμαι ποιος το έφτιαξε. Αλλά το έχω δει τόσες πολλές φορές που θυμάμαι καλά την όψη του. Μετά ο Δαβίδ σηκώνει το δόρυ του, που δεν μπορεί να το κρατήσει κάθετα γιατί βρίσκει στο ταβάνι. Φέρνει την αιχμή κοντά στα χείλη του και τη φυλά, όπως φυλάμε τις εικόνες στην εκκλησία. Το κάνει με κλειστά μάτια και κουνάει τα χείλη του. Κάτι ψιθυρίζει.
και αυτό που ψιθυρίζει θα χαθεί για πάντα μαζί με όσους το άκουσαν. Τεντώνει το όπλο του και σουβλίζει εκείνον που κάπνιζε στον πάγκο. Τον σηκώνει σαν καμακωμένο ψάρι, τεινάζει το ακόντιο και τον ξεκολλάει. Πέφτει κάτω και σπαρταράει, παρομοιάζοντας το ψάρι μέχρι και στην τελευταία του αναπνοή. Οι άλλοι που ήταν στο μαγαζί τρέχουν εκτός κάμερας. Δεν μπορούν να βγουν και να γλιτώσουν. Ο γίγαντας στέκεται ακόμα μπροστά στην πόρτα και την φυλάει. Περνάει μπροστά από την κάμερα και το κεφάλι του είναι στο ύψος της, κοντά στο ταβάνι. Το πρόσωπό του καλύπτει την εικόνα. Έχει ήρεμο βλέμμα και οι άκρες του στόματός του είναι λίγο γυρισμένες προς τα κάτω, σαν να έχει κάποια κρυφή μελαγχολία στην καρδιά. Εξαφανίζεται από την εικόνα και 10 λεπτά μετά εμφανίζεται πάλι. Έχει κρεμάσει στον έναν ώμο ένα πεθαμένο και στον άλλον έναν άλλον. Κάτω από τη μασχάλη κρατάει έναν ακόμα. Τους παίρνει και φεύγει και προσέχει μη χτυπήσει το κεφάλι του στο καφάσι της πόρτας. Το βίντεο επιταχύνει και δείχνει πως μερικά λεπτά μετά ο Δαβίδ επιστρέφει και παίρνει και τους άλλους δύο. Μόλις πάει να αγγίξει το πόμολο και να βγει, τα τζάμια του μαγαζιού σπάν. Έξω στριφογυρίζει το φως μιας σιρήνας, μια μπλε, μια κόκκινο, στα τραπέζια και στον πάγκο. Ο γίγαντας κοντοστέκεται και παρακολουθεί για λίγο, σκυμμένος να δει τι συμβαίνει. Μετά από 2 δευτερόλεπτα βγαίνει. Το βίντεο τελειώνει. Τις επόμενες μέρες θα ακολουθήσουν χιλιάδες τέτοια και μετά από περίπου 1 μήνα θα σταματήσουν όλα. Δεν μπορούσες να τους σταματήσεις. Μπορούσες να τους κάνεις ζημιά και να τους σταματήσεις για μια στιγμή μόνο. Αυτοκίνητα έπεφταν πάνω τους. Τους έστελναν 2 μέτρα στον αέρα και μόλις που έβλεπες πάνω τους μια γρατζουνιά. Τους πυροβολούσες και άνοιγαν τρύπες στο σώμα τους και έσταζε και λίγο αίμα. Αλλά κάθε σφαίρα δεν ήταν παρά μια σφαλιάρα για αυτούς και τίποτα παραπάνω. Βγήκε ο στρατός στο δρόμο, ακόμα και τα τάγκς, και τους τίναζαν και δεν κοβόταν ούτε ένα δάχτυλο από το σώμα τους. Πέφταν κάτω στο δρόμο καρβουνιασμένοι και μετά ξανασηκώνονταν. Καβαλούσαν το τάγκ και ξερίζωναν αυτόν που το χειριζόταν, όπως ανοίγουν τα μύδια για να βρουν τη σάρκα μέσα και να τη φάνε. Ήταν επίμονοι και δεν σταματούσαν ποτέ. Άνθρωποι αμπαρωμένοι σε πολυκατοικίες και εκείνοι σκαρφάλωναν σαν επαγγελματίες αναρριχητές και μπαίναν από τις μπαλκονόπορτες. Αν κάποιοι γλίτωσαν, θα ήταν αυτοί που είχαν πλοία ή αυτοί που δούλευαν σε πλοία ή μικρά νησιά. Κανείς δεν ήξερε πώς ήρθαν και τι ήταν. Κάποιοι έλεγαν ότι εμφανίζονταν από το πουθενά, κάποιοι άλλοι από πόρτες σε τοίχους που πριν δεν υπήρχαν πόρτες, και κάποιοι ότι έρχονταν από τη γη, ξεφύτρωναν στα δάση σαν καρότα και μετά μαζεύονταν σε αυτές τις παράξενες συμμορίες τους 10-10, 20-20 και κατέβαιναν στις πόλεις. Η πόλη μας είναι μέτρια αν τη συγκρίνεις με τα παγκόσμια δεδομένα. Θυμάμαι ότι κοντά στο τέλος τα στενά ήταν γεμάτα από αυτούς. Δεν είχαν ιδιαίτερη στρατηγική, δεν τη χρειάζονταν. Παίρναν έναν δρόμο και δεν σταματούσαν μέχρι να ξεκάνουν και τον τελευταίο που μυρίζονταν. Πράγματι τους μυρίζονταν. Λες και ήξεραν που ήταν κρυμμένοι, οι πιο πολύ μαζεμένοι. Ορμούσαν κατά εκεί με τα μεγάλα τους βήματα που τ' άκουγε σαν ποδοβολητό αλόγων και με τα μελαγχολικά τους πρόσωπα σαν αναγεννησιακοί πίνακες μέσα στα αίματα. Όταν τελείωνε το πανηγύρι άρχιζαν και μάζευαν. Οι τρύπες γέμιζαν και μετά τις σκέπαζαν. Καθάριζαν τον τόπο. Μια από τις τελευταίες εικόνες που θυμάμαι να παίζει στην τηλεόραση είναι μια λήψη από ελικόπτερο στο κέντρο κάποιας ξένης πόλης. Στη μέση μιας πλατείας ένα βουνό πτώματα που μοιάζουν σαν μακαρονάδα, έτσι κόκκινα και μπερδεμένα που ήταν τα σκέλια τους. Γύρω τους και σε ακτίνα 1 χιλιόμετρου δεκάδες χιλιάδες από δάφτους γερμένοι στα δόρια τους, καθισμένοι στις φτέρνες. Ήταν το τέλος της δουλειάς και έλεγες θα βγουν τώρα τίποτα τυρόπιτες να φάνε, αλλά δεν τρώγανε. Κανείς δεν τους είχε δει να τρώνε ή να πίνουνε νερό. Και αυτοί που είχαν καταφέρει να γλιτώσουν για λίγο, έλεγαν πως πολύ σπάνια μιλούσαν. Συχνά κοιτούσαν ο ένας τον άλλον και φαίνεται καταλαβαινόντουσαν, όπως κάναν τα δίδυμα παιδιά ή τα ζευγάρια που έχουν περάσει πολλά χρόνια μαζί. Θυμάμαι που έβλεπα σε ταινίες ανθρώπους σε δύσκολες και επικίνδυνες καταστάσεις, χαρακτήρες που έπαιρναν επίμονα ηλίθιες αποφάσεις, ενώ πάντα μια πολύ καλύτερη λύση βρισκόταν μπροστά στα μάτια τους. Εγώ λογάριαζα τον εαυτό μου από τους έξυπνους. Σιγά μην πάω εγώ εκεί που μαζεύονται όλοι όσοι τη γλίτωναν. Είναι σαν να λες εδώ είμαστε μαζεμένοι. Δεν χρειάζεται να μας ψάξετε. Είχα μάθει να γυρίζω στους δρόμους και οι δρόμοι ήταν πάντα ανοιχτοί και γεμάτοι ευκαιρίες για μένα. Έτσι άκουσα πάλι το τραγούδι τους, αυτή τη φορά επιτακτικό και επίμονο. Έτσι παράτησα τους πάντες και ξεκίνησα για το ταξίδι που ακόμα τραβάω αγαπητέ αναγνώστη
και που δεν ξέρω πώς θα τελειώσει και πού. Και να πω την αλήθεια, καλύτερα να μην τελειώσει ποτέ, γιατί δεν βλέπω γιατρικό για μας τώρα πια. Ίσως για σένα να είναι διαφορετικά. Βγήκα λοιπόν πάλι και τώρα δεν είχα πάνω μου εκείνη την αναμελιά, εκείνη τη χαρά της περιπέτειας. Είχα μέσα στο στήθος μου τον φόβο και την αίσθηση πως κάθε τι καλό πάνω σε αυτόν τον κόσμο έχει πια τελειώσει. Κάπου πίσω μου άφησα το παιδί μου που δεν ήταν πια παιδί μου και κάθε μέρα που περνούσε το σκεφτόμουν όλο και πιο λίγο μέχρι που το ξέχασα τελείως. Πήρα τα σκοτεινά δρομάκια, πέρασα από απέραντους αγρούς και δάση και πήγαινα έναν δρόμο που ήταν δανεικός. Όχι από ελπίδες και θάρρος, αλλά από απόγνωση, σαν τους αρρώστους που ξέρουν πως το τέλος πλησιάζει και όμως γελάνε και ζουν όσο πιο καλά μπορούν τη ζωή που τους απέμεινε. Και κάπου στη μέση του μέχρι τώρα ταξιδιού μου βρήκα και αυτόν τον μικρούλι που δεν είναι δικός μου πραγματικά, αλλά δεν έχει σημασία, γιατί μόλις με είδε έτρεξε, δεν έκλαιγε. Κατά πάνω μου με τεντωμένα τα χέρια του. Είχε μόλις δει τους γονείς του να σφαγιάζονται από εκείνα, κρυμμένος πάνω στο πατάρι, με το γυαλιστέρο ματάκι του ανάμεσα από τα σανίδια της οροφής του παλιού σπιτού στο οποίο ζούσαν. «Τι είσαι εσύ ρε», του είπα. «Να έρθω μαζί σου», μου είπε. Τότε το ταξίδι σταμάτησε να είναι άσκοπο και ήρθε στο νου μου η σημαία και θυμήθηκα τα λόγια που είχα ακούσει στην ακτή. Εμείς θα είμαστε από τους έτοιμους. Το χέρι μου είναι ο μικρός βραχνάς μου. Το κουβαλάω παντού μαζί μου. Μα θα ήθελα πάρα πολύ να τα κουμπίσω κάπου να τα αφήσω και να φύγω, χωρίς πια να το έχω κολλημένο απάνω μου. Ανταυτού είμαι υποχρεωμένος να το έχω μαζί μου συνέχεια. Εγώ να πονάω εκείνο και εκείνο να πονάει εμένα. Είμαστε χρόνια μαζί, βλέπεις. Το δάσος είναι ένας ξένος, παντά ξένος τόπος. Όπως είπα και πριν, το είπα, δεν το είπα. Όταν κάποιος ζει στην πόλη, το δάσος είναι το μέρος όπου μπορεί να συναντήσει το πνεύμα φύλακά του και νεράιδες και εγώ δεν ξέρω τι άλλο ευχάριστο και φανταστικό πλάσμα, αλλά αυτοί που τα λένε έχουν τα αμάξι τους παρκαρισμένο 100 μέτρα πιο πάνω, σε κάποιο χωματόδρομο και έχουν στο κινητό τους το GPS να δουλεύει και έχουν έρθει να περάσουν ένα βράδυ μόνο στα αντισκηνά τους. Καλή παρέα και γέλια. Εγώ είμαι μόνος μου, κατάμονος και νιώθω σαν θύραμα, σαν κανένα μικρό ζώο που ξεμητάει τη νύχτα. Έχω μαζί μου το τίποτα, μια κουρασμένη μονάχα καρδιά και 2 ποδάρια κούτσουρα, το άθλιο κουφάρι μου και από πάνω το πετσί μου. Ψάχνω μέσα στο μυαλό μου ευχάριστες μνήμες, μα δεν βρίσκω τίποτα. Είναι λες και ούτε ένα καλό πράγμα δεν συνέβη ποτέ πάνω στον κόσμο. Και αυτό το είπα πιο πάνω, έτσι δεν είναι? Είναι μέρα μεσημέρι, φοβάμαι να περπατάω έτσι μέσα στο φως. Τόσο καιρό γυρνάω τη νύχτα, νιώθω το φως του ήλιου που περνά μέσα από τα φύλλα των ελάτων και των πεύκων, σαν ακτίνες χ που καρκινιάζουν τα πνευμόνια και το πάγκρεάς μου. Μα το Θεό, θα ήθελα να μου κάτι τι άλλο. Κανένα άλλο πράγμα. Ένα κομμάτι ύφασμα πιασμένο στο σύρμα ή το ράμφος κάποιου πουλιού, να ζω αζώητα, ανέλεγκτα, ανάλαφρα, ανέγνιαστα, τυχάρπαστα. Περπατάω αντίθετα από τον ήλιο και μου φαίνεται πως το κάνω ώρες, μέρες και μήνες ολόκληρους. Πως περπατάω σε ένα τέλειο δάσος, πως όλη η γη έχει γίνει δάσος. Πως ο ήλιος κόντεψε λίγο τη γη και θα την κάψει, θα ανάψει φωτιά στα μεγάλα δέντρα, θα πάρει όλο τον αέρα και όλα θα πεθάνουν. Θα μείνουν μόνο οι πέτρες, νιώθω, οι πέτρες και τα χώματα. Μέσα στα χορτάρια, πράσινα και κίτρινα και όλα τα χρώματα ανάμεσα στα δυο, βλέπω και κάτι κόκκινο, που δεν είναι λουλούδι του χειμώνα, σαν και εκείνα που έρεναν οι σύντροφοι τον γίγαντα τον πεθαμένο. Είναι μικρό και φαίνεται ζωγραφισμένο. Μέσα από τα χόρτα με κοιτάει ο βάρβαρος. Το κόκκινο χρώμα είναι το πετράδι που στολίζει τη ζώνη του, κάποιο τεράστιο ρουμπίνι. Τον βλέπω που σηκώνεται και κουνάει τα μπρατσαδιάρικα χέρια του νευριασμένος. «Εσύ εκεί! Ρε! Εδώ!» Του σηκώνω το καλό μου χέρι. Μετά δείχνω τον εαυτό μου. «Εμένα λες?» Εννοώ. «Ναι ρε, σένα λέω. Σήκωσέ με». Πάω εκεί κοντά στον πλαστικό φωνακλά και τον σηκώνω. Τον φέρνω κοντά στα μάτια μου και προσπαθώ να τον τσακώσω να μιλάει. Δεν μιλάει. Είναι σαν εκείνα τα παιχνίδια στο Toy Story. Κάνει πονηριές όταν δεν τον βλέπω. Του μικρού του πέσε το παιχνίδι του. Ή μπορεί να το έριξε. Τέτοιος ήταν, πονηρός. Τα παιδιά είναι σκληρά, αντέχουν στο άγχος με αισιοδοξία που λείπει από τον ενήλικο. Μέσα στην τρέλα και στις άγνωσες φάτσες, του κόψε και το πέταξε. Μιλάω εγώ στον βάρβαρο, αφού δεν μου μιλάει πια εκείνος. Δεν μου φαίνεσαι μανίσιος βάρβαρος. Πιο πολύ μοιάζεις με ηθοποιός που υποδίεται τον βάρβαρο, όπως όταν έπαιξε ο Σβαρτζενέκερ τον Κόναν. Ο Κόναν καταπρισμένος από τα στεροειδή και τέλεια αποτριχωμένος. Ο Μάνος έλεγε πως οι βάρβαροι της ρωμαϊκής εποχής ήταν οι πραγματικοί πολιτισμένοι. Έλεγε
Μοίραζαν τα πάντα μεταξύ τους, ακόμα και τις γυναίκες τους, και στις γιορτές τους γλεντούσαν ελεύθερα και καθαρά, χωρίς τα νευρωτικά κόμπλεξ των κοινωνιών με τάξεις, με πλούσιους και φτωχούς. Έτσι έλεγε. Αλλά δεν υπήρχε και κανένας να τον διαψεύσει, έτσι τελικά τον πιστεύαμε. Κάποια στιγμή πρέπει να κάτσω να διαβάσω τι πραγματικά ισχύει. Έτσι θα αποδείξω αν ο Μάνος ήταν διαβασμένος και με καλή καρδιά ή ένας φαφλατάς με καλή καρδιά. Την καλή καρδιά την είχε σίγουρα. Θεέ μου. Ο μικρός. Ο μικρός μου πέταξε το παιχνίδι του. Τον βάζω στην τσέπη του μπουφάν μου, όχι σε εκείνη που έχω μαγκωμένο το χέρι μου, αλλά στην άλλη, και κλείνω το φερμουάρ. Ανοίγω τα μάτια μου και βλέπω πως πραγματικά δεν είναι δύσκολο να δεις προς τα που πήγαν. Αν κοιτάξεις απευθείας τα χόρτα, δεν μπορείς να το διακρίνεις εύκολα, αν δεν ξέρεις ότι είναι εκεί. Αλλά αν κοιτάξεις κάπου αλλού και κρατήσεις στο οπτικό πεδίο σου την πρασινάδα, τότε διακρίνεις τα πατημένα χόρτα που φιδογυρίζουν ένα μονοπάτι ανάμεσα από τους κορμούς των δέντρων. Πάνε προς κάποιο συγκεκριμένο μέρος, και σε ένα κομμάτι χώμα που είχε μείνει φαλακρό από χόρτα, βλέπω και το χνάρι μιας πατημασιάς, μιας μπότας. Ίσως είναι ένας από εκείνους τους τύπους, τους καινούριους φιλαράκους που πρόσφατα γνώρισα. Ίσως είναι εκείνος ο χαρούμενος μάγκας με τα κατσαρά μαλλιά, ή κάποιος από τους άλλους που περίμεναν στη σκάλα. Θα τα πούμε καλά εμείς. Αρχίζω να τρέχω προς το χωριό που αφήσαμε πίσω μας την προηγούμενη μέρα. Επιστρέφω μετά από καμιά 2 ώρες, σαν επισκέπτης που στο φευγιό του ξέχασε την τσάντα του και γύρισε να την πάρει. Ναι, είμαι κι εγώ ένας μουσαφίρης τελικά, και τίποτα παραπάνω. Φτάνω στον πεθαμένο που φαίνεται τώρα καθαρά στο φως. Ωρε μάγκα, δεν μπορείς να τον συνηθίσεις το πως μοιάζουν. Ξυπνάνε μέσα σου τον φόβο των εποχών πριν την ιστορία. Εδώ είσαι ακόμα καρντασάκο, Για έλα εδώ να σου πω κάτι σχέδια που έχω καταστρώσει. Σκαρφαλώνω με το καλό μου χέρι πάνω του και πατάω με το ένα πόδι στο στήθος του και με το άλλο στο στομάχι. Ανάμεσα στα πόδια μου είναι τα σταυρωμένα χέρια του που κρατάνε το τσεκούρι. Αρχίζω και κλωτσάω τα δάχτυλα, ξανά και ξανά, και τα ξεπετσιάζω, τα σπάω και το τσεκούρι πέφτει. Πηδάω από πάνω του και όπως προσγειώνομαι, τραντάζομαι και το χέρι μου κραυγάζει. Δεν μπορώ να σε ξεκολλήσω από πάνω μου, του λέω. Θα πρέπει να κάνεις υπομονή μέχρι να κολλήσει το κοκαλό σου που έσπασε. Πιάνω το τσεκούρι με το ένα χέρι και προσπαθώ να το σηκώσω. Είναι 100 τόνους βαρύ, υπερβάλλω. Είναι καμιά 25 κιλά. Βγάζω το άλλο χέρι μου για να μπορέσω να το σηκώσω πιο εύκολα. Ο Κόναν, που στην πραγματικότητα ήταν ο Άρνολντ το Σβατζενέγκερ, σήκωνε τη φοβερή του σπάθα με τα δύο. Έτσι κι εγώ, ο βάρβαρος Βαλκάνιος, ή καλύτερα ο Βαρβαροπόντιος, αρχηγός της φυλής των Βροντοπούτσιδων και των Σβεργοσπάστιδων, βάζω δύναμη με τα δυο μου χέρια και το σηκώνω. Το κάνω μια από εδώ, μια από εκεί και το ακούω που σκίζει τον αέρα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα τώρα. Θα πάρω κεφάλια. Δεν μασάω τίποτα. Σας γάμισα. Νιώθω άψογα τώρα που έχω το όπλο μου. Δεν πεινάω, δεν διψάω. Και το πελέκι είναι μαγεμένο. Μου μιλάει. Βλέπω με το μάτι του μυαλού τις αμαρτίες των ανθρώπων. Μου τις στέλνει το τσεκούρι σαν κινηματογραφικά αποσπάσματα. Θα πάρω εκδίκηση, αιματηρή και αστραπιαία. Κοντεύω το πρώτο σπίτι που βλέπω μπροστά μου και πάω απευθείας στην κρεβατοκάμαρα. Αφήνω τον μπέλεκι μου σε μια γωνιά να μην εμποδίζει. Έχω μια πολύ σημαντική δουλειά να κάνω. Παίρνω ένα λευκό σεντόνι και το απλώνω στο πάτωμα. Πηγαίνω από δωμάτιο σε δωμάτιο και ψάχνω κάτι συγκεκριμένο, μαρκαδόρους ή κάτι παρόμοιο. Βρίσκω μια μικρή ντουλάπα εντυχισμένη στον τοίχο του διαδρόμου. Υπάρχει ένας κουβάς μαύρη μπογιά, μάλλον για το βάψιμο των κάγκελων του μπαλκονιού. Τον παίρνω και παίρνω και ένα κατσαβίδι για να τον ανοίξω. Ανοίγει εύκολα. Ξέχασα να πάρω πινέλο. Είχε πινέλο στον ντουλάπα, σωστά. Πάω και κοιτάω. Έχει και πινέλα και απ' όλα. Πηγαίνω στην κρεβατοκάμαρα και πέφτω στα γόνατα. Αρχίζω το μεγάλο μου, το πιο σημαντικό μου καλλιτέχνημα. Μόλις τελειώσω, δένω το σεντόνι σαν μπέρτα γύρω από τους ώμους μου. Η μπογιά βρωμάει, αλλά δεν θα αργήσει να στεγνώσει. Παίρνω την τζεκούρα μου, βγαίνω στο δρόμο. Στο χωριό επικρατεί ησυχία. Οι γυναίκες κρεμάνε κομμάτια κρέας από γάντζους που είναι στερεωμένοι σε μικρά ξύλινα κατασκευάσματα σε σχήμα π. Κάποια κομμάτια κρέατος στάζουν αίματα, ενώ άλλα είναι σε διαδικασία αποξήρανσης. Το φρέσκο είναι ένα ελάφι, ενώ το ξεραμένο μάλλον αγριογούρουνο, αλλά δεν μπορείς να το πεις με σιγουριά γιατί είναι τεμαχισμένο σε κοπές, μπουτια και άλλα κομμάτια. Κάποιος γουρομάλης και αγριοπός άντρας είναι καθισμένος έξω από ένα καλυβάκι. Όλα τα σπίτια του χωριού είναι ξύλινα και άβαυτα, φτιαγμένα από τα κούτσουρα του γύρω δάσους. Μέσα από το καλύβι ακούγεται ένα παιδικό κλάμα και ένα ρούφιγμα της μύτης. Κάποιο άλλο παιδί ψιθυρίζει. Ο άντρας χτυπάει με το κάτω μέρος της γροθιάς του τον ξύλινο τοίχο και οι ήχοι σταματάνε. Ο άντρας αυτός φαίνεται κουρασμένος και λυπημένος. Άλλοι άντρες είναι μαζεμένοι στην πλατεία.
Δεν είναι μια πλατεία όπως τη φαντάζεστε. Είναι στην ουσία ένα κομμάτι στη μέση του χωριού, περιτριγυρισμένο από καλύβες. Ένας από αυτούς που καθαρίζει ένα μακρύ τουφέκι από εκείνα τα κυνηγετικά. Κάποιοι άλλοι συζητάνε και ένας καπνίζει ήσυχα μονάχος του. Κουβαλάνε όλοι πυροβόλα και είναι βρώμικοι και κουρασμένοι. Στην άκρη του χωριού υπάρχει το τελευταίο σπίτι. Είναι σαν όλα τα άλλα τελευταία σπίτια σε όλα τα χωριά του κόσμου και σαν όλους τους δεύτερους ορόφους σε όλες τις πόλεις πάνω στη γη. Από μέσα βγαίνει μια γκριζομάλα γυναίκα γύρω στα 60. Έχει βλέμμα σοβαρό και γραμμές γύρω από τα μάτια της, τέτοιες που την κάνουν να φαίνεται μονίμως νευριασμένη. Κοιτάει το σγουρομάλι από μακριά που κάθεται μόνος του μπροστά από τη μικρή καλύβα. Σηκώνει λίγο το χέρι της και του κάνει νόημα απαλά. Ο άντρας αναστενάζει και σηκώνεται. Στέκεται όρθιος μπροστά από την πόρτα της καλύβας και περιμένει, φαίνεται, για να καλμάρει την άδεια του καρδιά. Βγάζει ένα γατζάκι που είναι περασμένο από έναν κρίκο και χρησιμεύει σαν κλειδαριά και ανοίγει την πόρτα. Αμέσως ακούγονται μικρές και τρομαγμένες φωνούλες. Βγαίνει έξω κρατώντας ένα μικρό κορίτσι από τη μέση. Την κουβαλάει όπως κουβαλά κανείς ένα τσουβάλι πατάτες, περασμένη από τον ώμο του. Το κορίτσι τσιρίζει και χτυπιέται. Περπατάει προς την πλατεία όπου οι μαζεμένοι άντρες σταματάνε για μια στιγμή αυτό που έκανε ο καθένας και κοιτάνε τον σγουρό καθώς και το φορτίο του. Μετά αποστρέφουν το βλέμμα. Ντρέπονται άραγε ή πιο πολύ φοβούνται. Ίσως να μην μπορούμε να το πούμε σίγουρα. Ο σγουρός κατευθύνεται προς το τελευταίο σπίτι. Η γκριζομάλα γυναίκα κάνει στο πλάι και τον αφήνει να περάσει μέσα. Μόλις ο άντρας χάνεται στο εξωτερικό, ακούγεται ένα βαθύ γέλιο, σαν να γελάει κάποιος ταύρος. Κάποιος ταύρος που γελάει ηλίθια και άτσαλα. Το κορίτσι τσιρίζει σαν τρελό και μετά από λίγο σταματά. Η γυναίκα μπροστά από την πόρτα σου φρώνει το πρόσωπο. Τα χείλη της είναι ένα αναποδογυρισμένο χαμόγελο τεντωμένο πάνω από τα δόντια της. Οι γραμμές ανάμεσα στα φρύδια της είναι έντονες και βαθιές. Ο άντρας με τα σγουρά μαλλιά θα βγει μετά από λίγο έξω πάλι, αυτή τη φορά με άδεια χέρια. Κάνει μια τέτοια διαδρομή μια φορά τις 2 μέρες και όταν δεν έχει κάτι μαζί του για να πάει στην καλύβα, μπαίνει κάποιος από τους άντρες μέσα και καμιά φορά καμιά γυναίκα και δεν ξαναβγαίνει ποτέ. Έχουν απομείνει καμιά 25 άτομα άλλα κι όλα. Ξαφνικά όλοι γυρνάνε προς τα δυτικά και αυτοί που κάθονται και αυτοί που είναι στο γόνατο και καθαρίζουν το όπλο τους. Είναι κάποιος άντρας που χορεύει με τα χέρια σηκωμένα κάποιον παραδοσιακό χορό φαίνεται. Κρατάει οριζόντια ένα τεράστιο τσεκούρι που ξέρουν όλοι τι σόι τσεκούρι είναι και τα βήματά του χαλάνε την ησυχία του χωριού. Ο σγουρός τον γνωρίζει και στενεύει τα μάτια του για να τον δει καλύτερα. Είναι ολόγυμνος και έχει ζωγραφίσει στο σώμα του σπήρες και με άνδρους και κύκλους και τρίγωνα και άλλα τόσα τυχαία σύμβολα που θεωρούσε πως δίνουν δύναμη. Το μόνο πράγμα που φοράει είναι ένα σεντόνι γύρω από τους ώμους του. Καθώς κάνει μια πυρουέτα πάνω στο χορό του, βλέπει πάνω στο σεντόνι ένα κατσίκι ζωγραφισμένο. Το κατσίκι έχει μοϊκάνα και καπνίζει τσιγάρο. Δεν του έβαλε καπέλο γιατί δεν ήξερε να το ζωγραφίσει καλά και χάλασε 3 σεντόνια. Η μοϊκάνα είναι απλά ένα ζιγ-ζακ γύρω από το κεφάλι που ούτε κι αυτό είναι καλοσχεδιασμένο. Θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε ζώο. Ο σγουρός όμως μπορεί να πάρει όρκο όπως είναι κατσίκι. Ξαφνικά ο άντρας βγάζει μια κραυγή και πατάει γερά στα 2 του πόδια. Σταματάει το χορό. Η μαλαπέρδα του κρέμεται μέσα στο κρύο. Ο σγουρός είναι ήδη όρθιος και τον σημαδεύει με το όπλο του. Πατάει τη σκανδάλη και ρίχνει. Η σφαίρα τον βρίσκει ανάμεσα στα μάτια. Όλοι λέγανε πως έχει φοβερό σημάδι και είχαν δίκιο. Ο γυμνός άντρας πέφτει πίσω μονοκόμματος και ακίνητος. «Τρελός», μουρμουρίζει ο πιστολέρο. «Παλαβός». Ο άντρας με την πέρτα σηκώνεται. Έχει λίγα αίματα στο πρόσωπό του που μπερδεύονται με τα σχέδια που έχει ζωγραφίσει κάτω από τα μάτια. Καθιστός τους κοιτάει και χαμογελάει. Μετά σηκώνεται και αρχίζει να τραγουδάει. Τρέχει και τραγουδάει. Βάζει στο μάτι κάποιον, έναν χλωμό τύπο. Πάνω του πέφτουν 3 σφαίρες που είναι απλά σαν να τον χαϊδεύουν και τίποτα παραπάνω. Ο χλωμός τύπος χάνει το κεφάλι του. Πάει, έπεσε και κύλησε μακριά. Σειρά έχει ένας άλλος και ο επόμενος, μέχρι που καταλαβαίνουν όλοι πως η τρέλα αυτή που είχαν μπροστά τους είναι ανίκητη. Κανείς δεν μπορεί να τα βάλει μαζί της. Είναι άτρωτος λόγω τρέλας. Αγνοεί κάθε ζημιά, κάθε δυναμία. Δεν την γνώρισε ποτέ. Τρέχουν οι 10 που μείνανε και ούτε κοιτάνε τα κεφάλια και τα πόδια τα κομμένα στη χωμάτινη πλατεία. Φύγανε μέσα στο δάσος. Ό,τι και να κάνουν είναι λίγα τα ψωμιά τους. Αυτό το τελευταίο σπίτι βγαίνει ένας από εκείνα.
Τώρα κάτσε να τον δούμε, αυτόν τον καινούριο που θες εμάς. Δεν μοιάζει με τους άλλους. Έχει κάτι το ανθρώπινο πάνω του. Κάτι που είναι και λίγο του σκοταδιού, των ανθρώπινων χνότων. Κάτι με το οποίο γεννηθήκαμε κι εγώ κι εσείς. Και του λείπει εκείνη η απέραντη καθαρότητα του ευγενούς προσώπου που είχαν όλοι οι άλλοι. Περπατάει κάπως στραβά, γέρνει από τη μια, και κάτω από τα μάτια του έχει κι αυτός ζάρες που είναι ανθρώπινο κουσούρι και προέρχεται από τα πράγματα που κάνουμε και δεν μας αρέσουν. Έμαθε από τους ανθρώπους να είναι άνθρωπος και έτσι χάλασε, μπαγιάτεψε και ασχήμινε. Είναι χοντρός γιατί έφαγε από τη σάρκα και γλυκάθηκε από τη βρώμα του να ζήσει, και είναι μελανιασμένο το προβούλι του και τα δάχτυλα των ποδιών του και βρωμάει. Παραμένει όμως τεράστιος σαν τους άλλους, 2 φορές το μέγεθος το ύψος και 3 το πλάτος, και βγαίνει να δει τι είναι αυτός που ήρθε και του χάλασε τη βολή, την ήρεμη καβλάντα του, και βλέπει τον γυμνό χορευτή, που δεν έχει πια τίποτα στον κόσμο, μόναχα μια εικόνα να καθαρίσει στο μυαλό του, κάποια ακτής και φίλων να μαζεύονται πάνω από το τραπέζι, ενώ καίει η φωτιά στη σόμπα. Αυτό μένει μόνο, και η απέραντη περιφρόνηση για όλους και για όλα και για τον συμβιβασμό του ανθρώπου απέναντι στις ανάγκες του. Στο διάλο όλα, λέει από μέσα του. Και εσύ, χοντρέ, να καούν όλα, να καούν όλα. Ρίχνει το τσεκούρι του σαν νούμερο στο τσίρκο και το τσεκούρι πετάει στον αέρα και στριφογυρνάει, κι είναι λες και κουβαλάει πάνω του 10 τόνους στεναχώριας και στέρησης και μετάνοιας και ντροπής, και τέλος πέφτει και σφινώνεται στο κρανίο του γίγαντα. Ο χοντρός κάπως παραξενεύτηκε που χώθηκε κάτι μέσα στο κεφάλι του, και τίναξε τα χέρια πάνω λες και πήγε να διώξει καμιά μύγα. Μετά έμεινε με το βλέμμα του σε κάποιο μέρος πίσω στα δέντρα που δεν ήταν συγκεκριμένο, και έμεινε για 1-2 δευτερόλεπτα ακίνητος, και τέλος άρχισε να γέρνει σαν δέντρο κι αυτός που πέφτει σαν άσχημη και γέρικη ελιά. Και έφτασε στο έδαφος, και όπως έπεσε τραντάχτηκαν κυματιστά οι δίπλες του, οι κοιλιές και τα προβούλια. Ήταν και ο μόνος που πέθανε από τραύμα. Πέθαναν κι άλλοι, αλλά εκείνοι είχαν παραμείνει καθαροί, και έτσι τους βρήκε η ώρα τους όταν έπρεπε. Πέθανε όπως πεθαίνουν οι κανονικοί άνθρωποι. Αφού τελείωσε αυτό, ο χορευτής, ο Κόναν ο μπάσταρδος, έπεσε λιπόθυμος στα κίτρινα τα χόρτα. Μέσα από το ξύλινο καλύβι βγήκε ένα μικρό αγόρι. Είχε τα μαλλιά ανακατεμένα και τα μάτια κόκκινα από το κλάμα. «Θείο», είπε. Εγώ και ο μικρός μένουμε κοντά στη θάλασσα. Δεν έμαθα τελικά αν μπορούν εκείνοι να κολυμπήσουν. Δεν πρόλαβα να μάθω, γιατί έχουν μάλλον φύγει. Πήγαν από εκεί που ήρθαν, πίσω στη γη, ή πέταξαν ξανά στον ουρανό, ή κι εγώ δεν ξέρω που άλλου. Περίμενα να δω κάποιον από τους τράγους να έχει επιβιώσει και να είναι καβατζωμένος πουθενά στο κτήμα, αλλά δεν ήταν κανείς εδώ. Μάλλον σκόρπισαν εκείνες τις πρώτες μέρες και κάθηκαν όλοι στα πέρατα της γης. Ίσως πάλι τους έπιασαν εκείνοι όλους και τους πήγαν σε εκείνα τα χαντάκια που θάβαν τα πτώματα στους ομαδικούς τους τάφους. Ξύπνησα εκείνη τη μέρα που βρήκα τον μικρό στη μέση ενός πρωτόγονου χωριού, σκοτωμένοι τριγύρω μου καμιά δεκαριά, τυλιγμένος με ένα ζωγραφιστό σεντόνι γύρω μου και γυμνός σαν νεογέννητο. Υπήρχε κι ένας από τους γίγαντες σκοτωμένους, αλλά ήταν παράξενος, χοντρός και άσχημος. Πίσω του, στην τελευταία καλύβα του χωριού, βρήκα κόκαλα, μέλι ανθρώπινα και ένα κρεβάτι στη μέση πασαλιμένο με σκατά και βρώμες. Ξέρασα και βγήκα έξω. Μάλλον ο χοντρός σκότωσε τους τύπους που έπιασαν τον μικρό, και μετά κάποιος κατάφερε και τον κοπάνισε στο κεφάλι και τον ξέκανε. Κάπου σε όλο αυτό το πατηρντή με ξέχασαν και φύγαν, φαίνεται, και έτσι γλιτώσαμε κι εγώ και ο μικρός. Πήραμε το δρόμο για τη θάλασσα και δεν είδαμε ξανά κανέναν άνθρωπο ή κάποιον από εκείνους. Σιγά σιγά βγαίναμε και τη μέρα. Φτάσαμε έξω από την καγγελόπορτα του κτήματος και περίμενα να δω τη σημαία με το κατσίκι, αλλά φυσικά δεν ήταν πια εκεί. Έβγαλα την πέρτα μου, που την είχα ακόμα τυλιγμένη γύρω από τα ρούχα που κλέψα από έναν πεθαμένο, και την έκανα πάνω στην πόρτα, όπως κάνανε οι εργαζόμενοι στις απεργίες. Τώρα είμαστε σωστοί, σκέφτηκα. Μπήκαμε μέσα στην περίμετρο του κτήματος και σεριανίσαμε να δούμε τι υπάρχει. Τα ζώα είχαν βγει από το ανπεσμένο κομμάτι του ξύλινου φράχτη και μερικά είχαν μείνει ακόμα και ροκάνιζαν το χορτάρι που ξεκινούσε από το τέλος της άμμου μέχρι και το δάσος. Τα μάζεψα όπως είχα μάθει και τα μάντρωσα ξανά. Μέσα στο αποθηκάκι, κοντά στο μεγάλο σπίτι, είχε σακιά μεγάλα με σπόρους. Ήξερα τι ήταν και ήξερα πώς να τα σπείρω στον κήπο. Δεν έχω δει καιρό κανέναν άνθρωπο, ούτε και κανέναν από εκείνους. Ίσως μείνουμε εδώ πέρα, ποιος ξέρει. Ίσως μας βρουν και κάποιοι άλλοι και θελήσουν να κάτσουνε μαζί μας. Βγήκα μια μέρα στο χωριό και ψάξα κανένα παιχνιδάκι να δώσω στο μικρό. Βρήκα μια φιγούρα, έναν στρατιώτη, και τον έβαλα στην τσέπη μου.
Να, είπα στο μικρό. Κι αυτός βάρβαρος είναι, σαν τον άλλον που σου άρεσε. Μην το κοιτάς στραβά. Το ίδιο βάρβαρος είναι. Μη σου πω πως είναι 5 φορές πιο βάρβαρος από τον άλλον.